Καλησπέρα σε όλους σας. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ. Ξέρουμε ότι μπήκε ο Ιούνιος, είναι Σάββατο, άρχισαν οι παραλίες. Εσείς που κάνατε αυτή τη μικρή θυσία να είστε σήμερα εδώ, γιατί καταλαβαίνετε ότι είναι άλλο πράγμα η ζωντανή συζήτηση και άλλο να το δεις μετά από 2-3 μέρες στο YouTube, όπου δεν είναι εύκολο να κάνεις ερωτήσεις και να λάβεις ζωντανές απαντήσεις. Το απόψινό μας θέμα φαίνεται ότι έχει πολλές πτυχές, αλλά όλες αυτές είναι συνιστώσεις μιας μεγάλης συνισταμένης που είναι κάτω από την ταμπέλα που λέγεται μετανθρωπισμός. Κάτω από την ταμπέλα, λοιπόν, μετανθρωπισμός, υπάρχουν πολλά και ποικίλα χαρακτηριστικά και αυτά θα επιχειρήσουμε απόψε να θίξουμε με το αρχαιοελληνική λέξη, των εκλεκτών καλεσμένων συνομιλητριών στην προκειμένη περίπτωση. Πρώτα θα μιλήσει η κυρία Ορφανίδου, συγγραφέας, η οποία έχει γράψει και το βιβλίο «Ψηλαφώντας τον άνθρωπο του μέλλοντος». Το είπα καλά? Ναι. Έχει και σκονάκι. Ναι. Έχει και το σκονάκι της. Εν συνεχεία θα το αγγίξει από την ψυχολογική του πλευρά η κυρία Σαριγιαννίδη, ψυχολόγος μας. Και στο τέλος θα είναι η δικιά μου η ομιλία που θα έχει να κάνει με το βιολογικό σκέλος της υπόθεσης, λόγω ιδιότητας, αλλά και το ψηφιακό κομμάτι που είναι αναπόσπαστο από ό,τι φαίνεται. Να μην μακρηγορήσω άλλο με την εισαγωγή, δίνω το λόγο στην κυρία Ορφανίδη να ξεκινήσει την ομιλία της. Καλησπέρα. Ακούγομαι? Εντάξει. Καλησπέρα. Καλό μήνα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς που είστε εδώ, αλλά και τον κύριο Αρβανίτη και τη συνέπεια που μου έκαναν την τιμή να βρίσκομαι εδώ κοντά σας. Χαίρομαι γιατί η συνέπεια, πόσο καταλαβαίνουμε όλοι, είναι ένας φορέας ακομμάτιστος και ο στόχος του είναι η αφύπνιση των πολιτών. Κάτι που με βρίσκει και εμένα απόλυτα σύμφωνη. Λοιπόν, θα σας μιλήσω λίγο για τον μετανθρωπισμό. Να πούμε κάποιες βασικές αρχές του. Έχω χωρίσει την ομιλία σε 2 μέρη στην ουσία. Το πρώτο μέρος είναι μια σύντομη, αδρή περιγραφή των αρχών του μετανθρωπισμού με πολύ κατανοητό τρόπο. Και στο δεύτερο μέρος θα το δούμε και λίγο έτσι με μια κριτική ματιά. Ο μετανθρωπισμός, η λέξη μετανθρωπισμός, έτσι σαν εισαγωγή, θα πω ότι ήταν ο λόγος για τον οποίο ξεκίνησα μια έρευνα που έδωσε ως καρπό το βιβλίο μου «Ψηλαφώντας τον άνθρωπο του μέλλοντος» από τις εκδόσεις Διαδρομή. Έχω αγγίξει λίγο όμως τον μετανθρωπισμό, είναι μια έρευνα που τρέχω τώρα και στο βιβλίο μέσα κυρίως έχω μιλήσει για την μεταφόρτωση του νου, που είναι μία από τις μεθόδους που προτείνει ο μετανθρωπισμός για την αθανασία, σε εισαγωγικά, του ανθρώπου. Ο μετανθρωπισμός πιάνει πεδία όπως ο θάνατος και τα γυρατιά, που παραδοσιακά μέχρι τώρα ήταν πεδία των θρησκειών ή της μεταφυσικής. Λοιπόν, και ξεκινάω να πω ότι ο μετανθρωπισμός, να καταλάβουμε ότι δεν είναι ένα πολιτικό ή οικονομικό κίνημα. Γι' αυτό και δεν θα ακούσετε κάποιον να λέει ότι, ξέρετε, μια μέρα τώρα έχουμε μετανθρωπισμό ή τώρα θα μπούμε στο μετανθρωπισμό και θα ακολουθήσουμε το σύστημά του. Είναι κάτι που θα περάσει ή περνάει ήδη με ένα ερωτηματικό μέσα από την κουλτούρα, τις συνήθειες, τον τρόπο σκέψης μας και τη συμπεριφοράς μας. Υπάρχουν άνθρωποι, είτε είναι μετανθρωπιστές, δηλαδή αυτοί που υποστηρίζουν τον μετανθρωπισμό, είτε εκτός του χώρου αυτού, του μετανθρωπιστικού, που πιστεύουν ότι ήδη έχουμε μπει στην περίοδο του μετανθρωπισμού. Ο πολίτης άλλωστε αντιμετωπίζεται περισσότερο ως καταναλωτής σήμερα, ακόμα και από την ίδια την πολιτεία, οπότε θεωρώ ότι ό,τι περνάει και ό,τι θα περάσει και μέσα από τον μετανθρωπισμό θα περάσει από εκεί, από την αγορά της κατανάλωσης, και είναι πράγματα που θα χρησιμοποιήσουμε τεχνολογικά εργαλεία, τα οποία, όπως και το κινητό μας, δεν θα μας τα επιβάλλει κανείς.
αλλά θα είναι συσκευές και αγαθά που θα πάμε οι ίδιοι, και προϊόντα μάλλον καλύτερα, που θα πάμε εμείς οι ίδιοι να αγοράσουμε. Λοιπόν, το συνθετικό από τον μετανθρωπισμό, που έρχεται πριν τη λέξη ανθρωπισμός, όπως και με την νεωτερικότητα και τη μετανεωτερικότητα και όλα αυτά τα μετά, αν έχετε μελετήσει λίγο αυτές τις διαδοχές, εκτός από ιστορική διαδοχή, δηλαδή τελειώνει η περίοδος του ανθρωπισμού, πάμε στην περίοδο του μετανθρωπισμού, κυρίως εκφράζει την ανατροπή και την άρνηση όλων των αρχών του ανθρωπισμού. Τι σημαίνει αυτό? Οι αρχές του μετανθρωπισμού λένε το εξής. Ο άνθρωπος δεν είναι το κέντρο του κόσμου, του σύμπαντος, της φύσης, δεν ξέρω τι άλλο. Δεν είναι ανώτερο είδος σε σχέση με τα άλλα βιολογικά είδη. Δεν έχει κάποια ξεχωριστή ποιότητα που δεν έχουν τα άλλα ζώα. Δεν έχει κάτι ξεχωριστό και από τα μη έμβια όντα. Έχει ιδιαίτερη έμφαση ο μετανθρωπισμός και στα μη έμβια όντα. Δεν προσπάθει να μας εξισώσει μόνο με το ζώο και όλα τα ζωικά είδη, άντε και φυτικά. Προσπαθεί να μας πει ότι πρέπει να εξισωθούμε και με τα μη ανθρώπινα όντα, που σημαίνει εκτός από ζώα, φυτά, αντικείμενα, μηχανές, υπολογιστές. Επίσης, ο μετανθρωπισμός αρνείται ότι υπάρχει ψυχή, ότι υπάρχει μια κοινή ουσία στους ανθρώπους που τους δένει και λέγεται ανθρωπινότητα, αυτή η ποιότητα που λέμε, η ανθρωπινότητα, οπότε αποτελούμε μια ανθρωπότητα και ένα σύνολο. Και δεν θεωρεί ότι υπάρχει κάτι ξεχωριστό. Αν δέχεται ότι υπάρχει συνείδηση, την αποδέχεται και για τα ζώα. Μέσα στις αρχές του, λοιπόν, είναι πολύ καθοριστικό και πιστεύω ότι θα το ακούσουμε και από την κυρία Σαριανίδη, ότι δεν αναγνωρίζει σαφή όρια μεταξύ ομάδων ανθρώπων, είτε μιλάμε για μέσα στο σύνολο των ανθρώπων, δεν διαχωρίζει όμως και ομάδες όπως αυτές που ανέφερα, άνθρωποι, ζώα, μη έμβια όντα, έμβια και μη έμβια όντα. Αυτή την αντίφαση την τεινάζει στον αέρα, όπως και πάρα πολλά στοιχεία που έχουν μια διαδικότητα. Μέσα σε αυτά είναι και το αρσενικό θηλυκό, η φύση με την κουλτούρα. Όλα αυτά τα θεωρεί ότι είναι ένα. Για τους πιο γνώστες της φιλοσοφίας, το υποκείμενο και το αντικείμενο του υπαρξισμού και του ανθρωπισμού επίσης τα ενώνει. Υποστηρίζει λοιπόν ότι τα όρια, τα σύνορα που ξεχωρίζουν σήμερα τον έναν από τον άλλον πρέπει να καταλυθούν, να αποδομηθούν και να είναι ρευστά. Άρα δεν θα έχουμε και μια σταθερή ταυτότητα. Γίνεται λόγος για ρευστές ταυτότητες. Αυτό ήδη σήμερα το ακούμε στο κομμάτι των φύλων. Αλλά ο μετανθρωπισμός το επεκτείνει πολύ, πολύ ευρύτερα. Οπότε, καταλύοντας τα όρια, καταλαβαίνουμε ότι θα αρχίσουν και οι αλληλεπιδράσεις και οι διασταυρώσεις μεταξύ των ειδών. Να κλείσω με τις βασικές αρχές του μετανθρωπισμού, λέγοντας ότι ο μετανθρωπισμός, σε όλα τα βιβλία, οι μετανθρωπιστές υποστηρίζουν ότι ο ανθρωποκεντρισμός που υπήρχε στον ανθρωπισμό ήταν μια έπαρση, μια εγωιστική αντίληψη, ένας παροξισμός, ο οποίος δεν είχε καμία βάση και δεν είχε λόγο ο άνθρωπος να θεωρήσει τον εαυτό του ως κέντρο του σύμπαντος. Οπότε το ανατρέπει εντελώς και του δημιουργεί και στα βιβλία και κάποιες ενοχές, ότι με ποιο δικαίωμα το έκανες, γι' αυτό το λόγο καταπίεσες τα ζώα, κάποιες μειονότητες. Τέλος πάντων, υπάρχουν διάφορα τεχνάσματα για τα οποία ο μετανθρωπισμός θεωρεί ότι ήταν μεγάλη αυθαιρεσία η ανθρωποκεντρική θεώρηση. Τώρα, η εξίσωση λοιπόν ζώου, μηχανής και ανθρώπου μας πάει στο επόμενο βήμα, γιατί δεν μένει εκεί, που είναι ότι αρχίζουν μεταξύ τους οι αλληλεπιδράσεις. Δεν γίνεται σαφής αναφορά για διασταύρωση των ειδών με την παραδοσιακή ίσως μέθοδο. Άλλωστε, ο μετανθρωπισμός ξεκίνησε σαν ρεύμα, το 1980 το τοποθετούν κάποιοι, διότι πήρε το έναυσμα από τις νέες τεχνολογικές εξελίξεις και από επιστήμες όπως η βιοτεχνολογία, γενετική μηχανική, νανοτεχνολογία, νευροεπιστήμες, σε συνδυασμό πάντα με την επιστήμη των υπολογιστών
και την ψηφιακή επανάσταση. Οπότε, μιλούν οι μετανθρωπιστές για υβριδοποίηση, δηλαδή ένωση συνδυασμούς μεταξύ ειδών, δηλαδή άνθρωπο-ζώο, άνθρωπο-μηχανή. Αυτό είναι το γνωστό σαν λέξη cyborg, ο κυβερνοοργανισμός. Είναι μια συγχώνευση, ένα συνδυασμός ανθρώπου-μηχανής. Σε κάποια βιβλία βλέπουμε και το άνθρωπο-ζώο-μηχανή, στα αγγλικά βέβαια. Άρα μπορούν να γίνονται μίξεις χωρίς όρια. Ο μετανθρωπισμός δεν θέλει όρια, δεν θέλει περιορισμούς. Όλα επιτρέπονται, να το πω έτσι απλά. Και όχι από ηθικής πλευράς, από φιλοσοφικής πλευράς, από φυσικής πλευράς. Τώρα δεν ξέρουμε αν αυτό είναι εφικτό. Δηλαδή, έχει κάποιες προτάσεις ο μετανθρωπισμός πρακτικές, αλλά δεν μας λέει και ξεκάθαρα με ποιον ακριβώς τρόπο θα γίνουν αυτά. Ξέρουμε, για παράδειγμα, για τη μεταφόρτωση του νου. Μας λέει ότι θα καταγράψουμε τα εγκεφαλικά κύματα, θα καταγραφεί η σκέψη, τα συναισθήματά μας σε έναν υπολογιστή. Οπότε υπάρχει εκεί το backup του μυαλού μας, το backup της προσωπικότητάς μας. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Ό,τι χρειάζεται δηλαδή στην νοητή σφαίρα, στην πνευματική μας σφαίρα είναι εκεί και μπορούμε να το μεταφορτώσουμε σε έναν υπολογιστή, σε έναν άλλο άνθρωπο, σε έναν κυβερνοοργανισμό κλπ. Ξέρω ότι μπορεί να ακούγονται λίγο παρανοϊκά τώρα όλα αυτά, αλλά τα γράφουν καθηγητές πανεπιστημίων. Δεν τα λένε 2-3 ας πούμε διαταραγμένα μυαλά, έτσι, 2-3 διαταραγμένα μυαλά, τα λένε, είναι ρεύμα που υπάρχει έρευνα πάνω σε αυτό και σοβαροί άνθρωποι συγγράφουν βιβλία πάνω σε αυτά. Αν πάρουμε και τη γνώμη ενός μετανθρωπιστή έτσι ακραίου, του Ρέι Κουρτσβάιλ, εκείνος μιλάει για 3 διαδοχικές επαναστάσεις που θα βοηθήσουν να φτάσουμε στην τεχνολογική μοναδικότητα, αλλά δεν θέλω να σας κουράσω τώρα με ορισμούς. Θα σας αναφέρω όμως τις επαναστάσεις. Η μία είναι η γενετική, η δεύτερη σταδιακά, η μία μετά την άλλη, είναι η επανάσταση της νανοτεχνολογίας και η τρίτη της ρομποτικής. Νομίζω ότι καταλαβαίνουμε ότι η επανάσταση της γενετικής έχει σχεδόν ολοκληρωθεί, δεν ξέρω εδώ και ο γιατρός, αλλά είναι κάτι που έχουμε σαν φαρέτρα με τη γενετική μηχανική. Είμαστε στην αρχή ίσως της επανάστασης της νανοτεχνολογίας και θα προχωρήσουμε παρακάτω όταν είναι όλα έτοιμα στην ρομποτική. Τώρα, υπάρχει και ένα ρεύμα που λέγεται υπερανθρωπισμός και είναι πολύ πιθανό να το έχετε ακούσει. Πάλι δεν θα σας κουράσω με τις λεπτομέρειες και τις διαφορές. Θα σας πω ότι ούτε και οι ίδιοι οι μετανθρωπιστές και όλοι αυτοί είναι ξεκάθαροι στο πού είναι το όριο, αν είναι κάτι ξεχωριστό ο υπερανθρωπισμός από το μετανθρωπισμό ή αν είναι υποσύνολό του. Εγώ θα έλεγα να το βάλουμε στην ομπρέλα του μετανθρωπισμού και απλά να σας πω ότι οι υπερανθρωπιστές αυτό που υποστηρίζουν και λίγο τους διαφοροποιεί από τους υπόλοιπους είναι ότι υποστηρίζουν τον επαυξημένο άνθρωπο. Είναι φράσεις που επειδή έχουν ακουστεί μπορεί να τις έχετε ακούσει. Υποστηρίζουν την ανθρώπινη αναβάθμιση, δηλαδή παίρνουμε τον άνθρωπο και με τεχνολογικά μέσα ανεβάζουμε σε τεράστιο βαθμό κάποιες ικανότητές του. Για παράδειγμα, πώς είναι το ντοπάρισμα των αθλητών, που δίνοντας μια χημική ουσία ο αθλητής τρέχει ας πούμε, πολύ περισσότερο από όσο θα έτρεχε από μόνος του, κάπως έτσι. Και φυσικά μιλάνε για υπερδυνάμεις, θα έλεγα, που μας θυμίζουν υπερήρωες, όχι να πετάμε ας πούμε, αλλά προφανώς να έχουμε για παράδειγμα μία όραση που ξεπερνάει το φάσμα όσων βλέπουμε ή σε απόσταση να έχουμε νυχτερινή όραση, να μπορούμε να έχουμε καλύτερη συγκέντρωση, άρα και παραγωγικότητα στην εργασία, να ελέγχουμε τα συναισθήματά μας, να μην είμαστε παρορμητικοί, γιατί αν είσαι παρορμητικός σε μια συναλλαγή, ας πούμε, οικονομική, εμπορική, μπορεί να μην είσαι τόσο αποδοτικός. Υπάρχουν λόγοι δηλαδή για τους οποίους θέλουν να πειράξουν κάποιους τρόπους που λειτουργεί ο άνθρωπος σε όλα τα επίπεδα, σωματικό, διανοητικό, πνευματικό, συναισθηματικό. Οπότε στόχος τους είναι η χρήση της τεχνολογίας, φαρμάκων, συσκευών, εμφυτευμάτων κλπ. Για τη βελτιστοποίηση των ανθρώπινων δυνατοτήτων, όπως ξέρουμε τον άνθρωπο τώρα. Έτσι μας λένε. Τώρα βέβαια αυτό εκτός του θυμίζει λίγο θαυμαστό καινούριο κόσμο του Huxley και σε αυτό το βιβλίο υπάρχει πολύ η χρήση της χημείας στους ήρωες εκεί. Προφανώς, εάν είναι εφικτό και σε ποιο βαθμό είναι εφικτό δεν το γνωρίζουμε ακόμα, αλλά οπωσδήποτε
για να μην έχει συμβεί και ως τώρα, σίγουρα υπάρχει, ακόμα και αν είναι εφικτό σε έναν βαθμό, υπάρχει και κάποιο τίμημα που θα πρέπει να το συζητήσουμε πριν πούμε ότι προχωράμε και εφαρμόζουμε τέτοια πράγματα στους ανθρώπους. Τώρα, πολύ σύντομα πάλι θα πω λίγο έτσι, το πώς αντιλαμβάνομαι εγώ ότι λειτουργεί ο μετανθρωπισμός, αν είναι σοβαρά και έτσι, βάσιμα πράγματα αυτά που υποστηρίζονται. Ίσως από τώρα, ίσως ήδη έχετε και οι ίδιοι καταλάβει ότι η διάθεση του μετανθρωπισμού είναι ισοπεδωτική. Δηλαδή να ισοπεδώσουμε, να αποδομήσουμε, να ξυλώσουμε ό,τι υπήρχε και να ανατρέψουμε τα πάντα. Έτσι. Αλλά χωρίς να βλέπουμε μέχρι στιγμής, τουλάχιστον όσο έχω διαβάσει πάνω σε αυτό το θέμα, δεν έχω δει στιβαρά επιχειρήματα. Δηλαδή τα επιχειρήματα είναι θα αμφισβητήσω ό,τι υπάρχει μέχρι τώρα. Αυτό. Γιατί έτσι. Δηλαδή είναι μια αμφισβήτηση ιδεολογικού τύπου, καθαρά, δεν βασίζεται σε κάποια μελέτη, σε κάποια δεδομένα, παρατηρήσεις ή αποδείξεις. Αποδομούνται λοιπόν και τα αποτελέσματα αιώνων, αλλά και οι μέθοδοι που χρησιμοποιούσαμε. Οπότε, ακόμη και αν πάμε να αποδείξουμε ότι, ξέρετε, αυτό που προτείνει ο μετανθρωπισμός, εμείς θεωρούμε ότι δεν μπορεί να ανατραπεί η τάδε ανθρωπολογική αρχή, διότι έχουμε αποδείξει ότι αυτό. Θα έρθει ο μετανθρωπισμός και θα πει, ναι, αλλά εγώ δεν δέχομαι καν τις μεθόδους με τις οποίες έφτασες εκεί. Διαγραφή, όλα, δηλαδή, ξυλώνουμε. Υπάρχει και ένα ρεύμα έτσι ακραίο στο μετανθρωπισμό που λέγεται κριτικός μετανθρωπισμός. Αυτός ειδικά προάγει την αποδόμηση ενιών, ορίων, όπως λέγαμε πριν, και όλων των ανθρωπολογικών σταθερών. Και όλο αυτό θα ξαναπώ ότι, και θα τονίσω ότι δεν βασίζεται πουθενά αλλού παρά μόνο στην αποδόμηση όλων των θεμελίων. Και δεν υπάρχει μια διάθεση έτσι, βελτίωσης, προσαρμογής ή διόρθωσης. Μιλάμε ξανά, μπορεί να γίνω κουραστική, αλλά θέλω να είναι σαφές ότι μιλάμε για ξύλωμα. Αυτό μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνο, όπως καταλαβαίνουμε. Είναι σαν να αρχίσουμε να κάνουμε δοκιμές στα καλά καθούμενα και να δούμε τι θα συμβεί. Δηλαδή μου θυμίζει λίγο, σαν να χτίζουμε η ανθρωπότητα επί αιώνες ένα κτίσμα, να είμαστε τώρα στον 5ο όροφο και να έρχεται ο μετανθρωπισμός και θα λέει θα τα γκρεμίσεις όλα. Αλλά εμείς είμαστε στον 5ο, δηλαδή θα καταρρεύσουμε μαζί με το κτίριο. Δεν μας έχει δώσει μια λύση να πετάμε από τον 5ο και να συνεχίσουμε από εκεί και πάνω. Μου δίνει την αίσθηση ότι προτρέπει την ανθρωπότητα ολόκληρη, γιατί δεν είναι, παρένθεση, δεν είναι μια μέθοδος, ας πούμε, που θα εφαρμοστεί σε μερικούς, σε όσους θέλουν ή σε λίγους. Ούτε μας μιλάνε για πειράματα, δηλαδή ποιος θα κάνει το πειραματόζωο σε όλα αυτά που προτείνουν. Μιλούν σαν να εφαρμοστεί όλο αυτό μαζικά στην ανθρωπότητα. Και εκεί λίγο είναι ανησυχητικά τα πράγματα. Μου θυμίζει σαν να λέμε σε ένα μικρό παιδάκι, μην ακούς τους γονείς σου που σου λένε να κοιτάς δεξιά-αριστερά, θα το κάνουμε από εδώ και πέρα διαφορετικά. Θα περνάς στον δρόμο έτσι, χωρίς να κοιτάς. Νέος τρόπος, νέος κανόνας. Δεν θα έχουμε κανόνες. Όπως καταλαβαίνετε τώρα αυτό δεν ξέρω πόσο στέκει και πόσο θα πρέπει να το ακολουθήσουμε. Οπότε, ξαναλέω, ποιοι θα χρησιμεύσουν ως πειραματόζωα σε όλο αυτό. Τώρα θα μου πείτε, δεν υπάρχουν καθόλου θετικά, καθόλου ωφέλη από όλα αυτά που προτείνει ο μετανθρωπισμός. Προσωπική μου γνώμη είναι ότι δεν είμαι και τόσο αισιόδοξη. Γιατί όλα όσα υποστηρίζει ο μετανθρωπισμός φαίνεται να έρχονται σε πλήρη αντίθεση με την φύση του ανθρώπου όπως την κατανοούμε, όχι όπως τη μελετάμε και όπως τη βιώνουμε οι ίδιοι. Οπότε δεν είμαι πολύ αισιόδοξη. Θεωρώ να είναι αρκετά απίθανο να έχουν δίκιο οι μετανθρωπιστές, ειδικά όσο αφορά τον άνθρωπο, γιατί τώρα ξαφνικά ανακάλυψαν κάτι που δεν είχαμε ανακαλύψει από τους προσοκρατικούς φιλοσόφους μέχρι σήμερα ή τους φυσικούς, δεν το ξέρω. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι αυτά που έχουμε τώρα είναι όλα σωστά και δεν θα πρέπει να πειράξουμε τίποτα, αλλά έχουμε μια βάση και πάνω σε αυτή μπορούμε να διορθώνουμε. Δεν είναι συνετό να ξυλώνουμε τα πάντα. Στην ιστορία έχουν γίνει ξυλώματα και επαναστάσεις, αλλά βλέπετε ότι είναι οι λιγότερες φορές που γίνει αυτό και τις περισσότερες
συνήθως γίνονται σταδιακές αλλαγές. Οπότε, μπαίνουμε σε ένα διάλογο τώρα με όλο αυτό, αναρωτιόμαστε πόσο ωφέλιμη είναι ακόμα και στο θεωρητικό πλαίσιο ακόμα, μία πλήρης αποδόμηση των πάντων. Ο μετανθρωπισμός είναι ένα κάλεσμα που κατά τη γνώμη μου, σαν πρόταση, είναι κάπως απαρίσκεπτη, ατεκμηρίωτη και δεν μας έχουν πείσει γιατί είναι απαραίτητη σαν πρόταση. Δηλαδή, τι έρχεται να καλύψει, ποια είναι η ανάγκη που πρέπει να αρχίσουμε να τη σκεφτόμαστε. Δεν έχει τεκμηριωθεί λοιπόν η αναγκαιότητά του, για ποιο σκοπό προτείνεται, όλα αυτά δεν είναι πολύ σαφή. Οπότε, ας αναρωτηθούμε λίγο, να μάθουμε τι είναι αυτό. Αν κρατήσετε στο μυαλό σας τις αρχές του μετανθρωπισμού, θα δείτε ότι σε αυτά που συμβαίνουν υπάρχουν συνδέσεις και ομοιότητες, οπότε αρχίζει και βγάζει νόημα. Και θα πω ότι σε πρώτη φάση όμως δείχνει να είναι ιδιαίτερα επικίνδυνος, αλλά κυρίως αυτό που εμένα τουλάχιστον με ανησυχεί είναι ότι είναι μισάνθρωπος. Δεν είναι μετανθρωπισμός, είναι μισανθρωπισμός. Αυτά από μένα. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Θα δώσω το λόγο στους επόμενους. Και ό,τι θέλετε συζητάμε. Ευχαριστώ. Να το κλείσω πρέπει. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Ορφανίδου. Το μικρόφωνο τώρα στην κυρία Σαριγιαννίδη που θα μας εξηγήσει τι ρόλο παίζει ένα πρόσφατο φαινόμενο, σχετικά πρόσφατο, που έχει ξεκινήσει τα τελευταία χρόνια και περιγράφεται κάτω από τον όρο woke κουλτούρα και τι ρόλο έρχεται αυτό να παίξει στην πορεία προς τον μετανθρωπισμό. Λοιπόν, να ευχαριστήσω καταρχάς την συνέπεια που με προσκάλεσε να μιλήσω σε όλους εσάς σήμερα για αυτό το θέμα και την κυρία Έλενα Καράβελα προσωπικά, γιατί εκείνη ήρθε σε επαφή μαζί μου. Να μιλήσω λοιπόν για ένα θέμα γέφυρα, ουσιαστικά, πώς περνάμε δηλαδή από τη woke κουλτούρα στον μετανθρωπισμό, κάνοντας κάποιες ιστορικές, μεθοδολογικές και ενοιολογικές διευκρινήσεις. Να ευχαριστήσω επίσης την κυρία Ορφανίδου, γιατί σε όλη την εισήγησή της μου έκανε πάρα πολλές πάσες, για τις οποίες πρέπει να πιάσω, να τις πάω λίγο παραπέρα προς το δικό μου κομμάτι, στην ψυχολογία. Δεν θέλω να καταχραστώ το χρόνο σας, αν το κάνω λίγο συγχωρήστε με, είναι το θέμα τέτοιο. Θα φανεί στην πορεία. Καταρχάς, ξεκίνησε η κυρία Ορφανίδου σχεδόν από την αρχή της εισήγησής της, μιλώντας για τα μετά. Όπως γνωρίζετε όλοι, λοιπόν, έχει γεμίσει η καθημερινή μας ομιλία και σκέψη με διάφορα μετά. Τα οποία μετά, υποτίθεται, είναι συνδεδεμένα με την έννοια της εξέλιξης. Άρα, κατ' επέκταση, θα λέγαμε και με την έννοια της πρόοδου. Η εργαλειακή και ψηφιακή μεταμόρφωση λοιπόν του ανθρώπου νομιμοποιείται στις συνειδήσεις των ανθρώπων, επειδή στοχεύει, υποτίθεται, να τους βελτιώσει. Έτσι ξεκινάει. Υποτίθεται είναι ένα πράγμα που γίνεται για το καλό μας. Έτσι λοιπόν, η μετανεωτερική εποχή και η μεταμοντέρνα φιλοσοφία, όπως αναφέρθηκε σε αυτές και η κυρία Ορφανίδου, φέρνει μαζί της όλα τα εφάνταστα μετά της. Μετάβαση, μεταμόρφωση, μετασχηματισμός, μετάλλαξη, μετακοινωνία, μεταδημοκρατία, μετάνθρωπος, και αφήνω τη φαντασία και τις γνώσεις των υπολείπων να με συμπληρώσουν. Τι είναι όλα αυτά τα μετά, λοιπόν, εκτός από μια ψυχοδιανοητική μετάσταση προς την ηλιθιότητα? Εκτός, λοιπόν, από παραλογισμούς και πορεία προς την καλπάζουσα γελοιότητα, συνιστούν ταυτόχρονα μια ανθρωπολογική αλλαγή. Είπα να ξεκινήσω με το κομμάτι της πλάκας. Αλλά από την άλλη πρέπει να το δούμε λίγο σοβαρά, γιατί ναι, μεν, έχει πλάκα, φαίνεται παράλογο, αλλά θέλει και πολύ μεγάλη προσοχή. Γιατί αυτό που φαίνεται είναι ότι το μοντέλο του ανθρώπου ενδεχομένως θα αλλάξει έτσι όπως το ξέραμε μέχρι σήμερα. Και γνωρίζουμε πολύ καλά, για να μην φαίνεται συνωμοσιολογική η συζήτηση, μια και αυτή είναι μια έννοια της μόδας, πως όπως ο Homo sapiens διαδέχτηκε προηγούμενα εξελικτικά μοντέλα του ανθρώπου, και αυτό και οι ψυχολόγοι και οι ανθρωπολόγοι το γνωρίζουν πολύ καλά, μπορεί και αυτός με τη σειρά του να ξεπεραστεί. Και ο Νεάντερταλ ξεπεράστηκε, γιατί ο Homo sapiens δεν τη γλιτώσει. Και να αναδείλει ένα νέο ανθρωπολογικό είδος. Ο νέος Homo, λοιπόν, που οραματίζεται η μεταμοντέρνα εποχή, θα είναι ένας σύγχρονος αιστορικός, αεθνικός, άτοπος, άφιλος και λοιπά νομάς,
που θα περιδιαβαίνει τον κόσμο χωρίς να μετακινείται απαραίτητα από τον καναπέ του σπιτιού του. Θα αξιοποιεί τις δυνατότητες της τεχνητής νοημοσύνης, υποβιβάζοντας το πνεύμα του σε λειτουργικό σύστημα και την σκέψη του σε μια διαδικασία υπολογισμού. Η μετανθρωποποίηση λοιπόν του ανθρώπινου είδους διέρχεται από την απανθρωποποίησή του, αναφέρθηκε η κυρία Ορφανίδου σε αυτό, την εργαλειοποίησή του, ενδεχομένως αναφερθεί και ο κύριος Αρβανίτης στη συνέχεια μιλώντας για την υγεία και το σώμα, τη ρομποτοποίησή του και την ψηφιοποίησή του. Είναι καινούρια η ιστορία αυτή με το μετάνθρωπο. Μας έπεσε στο κεφάλι όπως θα πέσει ο ουρανός κάποια στιγμή στο κεφάλι των Γαλατών έτσι ξαφνικά? Όχι, είναι παλιά ιστορία. Τίποτα δεν παρθενογεννάται. Αυτό είναι κομμάτι της ακυρωτικής κουλτούρας. Εμείς τον ανακαλύψαμε το μετάνθρωπο, όπως κάποιοι την Όχι, δεν τον ανακαλύψαμε. Να θυμηθούμε το Φραγκεστάιν. Να θυμίσουμε λοιπόν ότι μέχρι πριν 2-3 δεκαετίες ήταν απολύτως αυτονόητο για τους πάντες, τόσο τους επιστήμονες, αλλά όσο και την κοινή γνώμη, ότι η μοναδική ηθικά και πολιτικά αποδεκτή κοινωνική παρέμβαση επί του ανθρώπινου ατόμου ήταν πια, με σκοπό τη διαμόρφωση ή την αλλαγή του, ήταν μία παρέμβαση αποκλειστικά συμβολικού τύπου. Δηλαδή, τι σημαίνει παρέμβαση? Πώς αλλάζει ο άνθρωπος, να το πούμε αλλιώς και απλά, διαμέσου της εκπαίδευσης. Έτσι αλλάζει. Κάθε άλλη παρέμβαση που θα έτεινε σε μια τέτοια διαμόρφωση ή αλλαγή γνώσεων, δεξιοτήτων κλπ. Με τρόπο εργαλειακό και επικεντρωμένο στο βιολογικό υπόβαθρο της ανθρώπινης οντότητας, ήταν καταδικασμένη μεταδελτμίας και στιγματισμένη ως προβληματική του Φραγκενστάιν. Μπορείς να αλλάξεις τον άνθρωπο, ναι, να τον εκπαιδεύσεις, να τον διαπαιδαγωγήσεις. Δεν μπορείς όμως να επέμβεις επί της βιολογίας του για να τον αλλάξεις. Συνεπώς, ήταν μια ύβρις, με την αρχαιοελληνική σημασία του όρου, πίσω από την οποία έρχεται ως γνωστόν η νέμεσης. Ας το κρατήσουμε αυτό, γιατί δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί η ιστορία. Για όποιον έχει δει το γνωστό κινηματογραφικό έργο του Φραγκενστάιν, θα θυμάται το πώς το τεχνοβιολογικό προϊόν του γιατρού Φραγκενστάιν, να το δείτε όσοι δεν το έχετε δει, να το διαβάσετε όσοι δεν το έχετε διαβάσει, εξοντώνει τελικά το δημιουργό του, το δημιούργημα. Τι άλλαξε από τότε και μέσω του κλόνου, της τεχνητής νοημοσύνης, οδηγούμαστε σήμερα στις διαδικασίες σάιμποργκοποίησης, δηλαδή ο άνθρωπος να κινηθεί προς το σάιμποργκ, που συνδέονται με το μετάνθρωπο. Δεν θα μιλήσω πολύ για αυτή την έννοια, αναφέρθηκε η κυρία Ορφανίδου. Πώς λόγου χάρη οι κουλτούρες woke, τις έχετε ακούσει? Οι ακυρωτικές κουλτούρες προετοιμάζουν ιδεολογικά και πολιτισμικά την κοινή γνώμη στην αποδοχή των σύγχρονων Φραγκεστάιν. Γιατί κάπως πρέπει να δημιουργηθεί μια γέφυρα για να φτάσουμε σε αυτό και να τα αποδεχτούμε. Σίγουρα λοιπόν το όλο ζήτημα συνδέεται με τις διαδικασίες του εγγραμματισμού και ταυτόχρονα της αποιεροποίησης των σύγχρονων δυτικών συνειδήσεων. Αλλά αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα και δεν θα μπω σε αυτό. Πως μέσω της αποιεροποίησης είμαστε ευάλωτοι σε όλο αυτό που συμβαίνει. Άλλη συζήτηση. Ας ξεκινήσουμε όμως να διευκρινίσουμε κάποια πράγματα γύρω από την κουλτούρα woke και την αδερφούλα της, την ακυρωτική κουλτούρα ή cancel. Η woke κουλτούρα υποτίθεται ότι οραματίζεται την αφύπνιση απέναντι σε κάθε αδικία. Βλέπετε και αυτή καλό σκοπό έχει. Επιδιώκει την αναστροφή της παραδοσιακής ιεραρχίας της κοινωνίας, αρνείται την υφιστάμενη πραγματικότητα και ονειρεύεται μια ηθική ιστορία που επιβάλλεται από την αστυνομία των συναισθημάτων. Προσχηματικά, υποκριτικά, διεκδικεί έναν δικαιότερο κόσμο, ποινικοποιώντας την κοινή λογική και το χιούμορ. Ας πούμε, δεν μπορείς να γελάς σήμερα με το τραγούδι του Ζαμπέτα για τον μαύρο του κλπ. Γιατί αυτό μπορεί να προσβάλλει πάρα πολλούς ανθρώπους και να τους στεναχωρήσει. Το κόβεις. Επιδιώκει την αποδόμηση κάθε σταθερής αξίας ή αναφοράς, την αποκαθήλωση του ιερού, των ηθών και των εθήμων των παραδοσιακών ιστορικών κοινωνιών. Επιχειρεί να αποδομήσει τα πάντα πέραν από την ίδια τη μεταμοντέρνα αποδόμηση. Καθιστά κοινό τρόπο σκέψης, την αμφισβήτηση και το σχετικισμό των πάντων. Η woke κουλτούρα, λοιπόν, δεμένη με το δικαιωματισμό και την εξατομίκευση της κοινωνίας, προάγει το άτομο έναντι της συλλογικότητας. Και με αυτόν τον τρόπο το άτομο καταναλωτή δένει με τον καπιταλισμό, γίνεται woke capitalism. Αυτός είναι ο νέος όρος. Ο οποίος και εκείνος με τη σειρά του μεταλλάσσεται διαρκώς διαμέσου της απορρόφησης, επεξεργασίας και αποθήκευσης δεδομένων. Θα μπορούσαμε να πούμε πάρα πολλά σε αυτό, ενδεχομένως συζήτηση αν θέλετε. Όπως παλαιότερα λοιπόν γινόταν το ίδιο με τις πρώτες ύλες, για τον καπιταλισμό μιλάμε, και την άντληση, αποθήκευση και διανομή τους,
Τώρα έχουμε μπει για τα καλά στην εποχή του ρευστού καπιταλισμού που γίνεται το ίδιο με τα δεδομένα. Θα μπορούσα να φέρω 2 παραδείγματα. Ένα από αυτά θα πω μόνο για να μην φάω χρόνο σε σχέση με τα υπόλοιπα. Ίσως έχετε διαβάσει ότι στην Κίνα, σε μια πολύ μεγάλη εταιρεία, είναι manager robot. Δεν νιώθει συναισθήματα, δεν κουράζεται, προγραμματίζεται πότε θα δουλεύει, πότε δεν θα δουλεύει. Επίσης, σε μια εταιρεία κινεζική δεν είναι τυχαίο ότι ολοκληρωτικά αυτοκρατορικά καθεστώτα υιοθετούν πρώτα το μοντέλο αυτό. Δεν το βλέπουμε να εφαρμόζεται πρώτα και κύρια στη ΣΥΠΑ, παρότι ιδεολογικά σκάει από εκεί, αλλά να εφαρμόζεται σε ολοκληρωτικά αυτοκρατορικά καθεστώτα όπως της Κίνας. Επίσης, αντικατέστησε το 50% των εργαζομένων με ρομπότ και ανέβασε σε 250% την απόδοση. Από την πλευρά της, λοιπόν, η ακυρωτική κουλτούρα, για να μην την ξεχάσουμε κι αυτήν, μας προτείνει να ακυρώσουμε, να ξεχάσουμε ό,τι ξέραμε μέχρι σήμερα. Να αποδομήσουμε τον παλαιό κόσμο με τις αξίες, τις αρχές, τα ήθη και τα έθιμά του. Να ακυρώσουμε όλα τα παράγωγα του πολιτισμού μέχρι σήμερα και να τα ξαναπιάσουμε όλα από την αρχή. Δεν μένει όμως μόνο εκεί. Στη ΣΥΠΑ, λόγου χάρη, την απολεύκανση του λευκού άντρα την έχετε ακούσει. Οι άντρες να την ακούσετε, σας θέλω μοντέρνους. Την επόμενη φορά θα σας δω αλλιώς. Τι είναι λοιπόν η απολεύκανση? Είναι η μέσω σεμιναρίων, να μην έρχεστε σε τέτοια σεμινάρια, σε άλλα να πηγαίνετε και διαλέξεις. Λοιπόν, μέσω σεμιναρίων είναι η ιδεολογική ενοχοποίηση για το γεγονός ότι είσαι άνδρας και ότι είσαι λευκός. Είναι ο ιδεολογικός όρος για να γίνει αποδεκτός ένας άνδρας ως προοδευτικός πολίτης και όχι ως ρατσιστής, αφού είχε την ατυχία να γεννηθεί άνδρας και λευκός. Μην παραξενευτείτε λοιπόν αν δούμε να υλοποιούνται ιατρικά οι ανάποδες του Μάικλ Τζάκσον παρεμβάσεις. Θυμάστε τι είχε κάνει ο Μάικλ Τζάκσον? Αναφορικά με την αλλαγή χρώματος στο δέρμα του. Τώρα η απολεύκανση είναι η μόδα, το ανάποδο του Μάικλ Τζάκσον, που ήθελε να γίνει λευκός. Η woke κουλτούρα λοιπόν μας λέει όλα είναι κατασκευές. Και η ακυρωτική μας προτείνει συμπληρωματικά, αφού όλα είναι κατασκευές, ελάτε να τις γκρεμίσουμε και να τις ξαναχτίσουμε σύμφωνα με τα νέα γούστα και τη woke μόδα μας. Δημιουργείται έτσι ένα νέο κατεστημένο που οραματίζεται το δικό του μοντέλο ανθρώπου, εκείνου της μετάλλαξης του ιδιώτη καταναλωτή, ο οποίος θα έχει απαλλαγή από τις αγκυλώσεις των ταυτοτικών του στοιχείων. Τι θα κάνει αυτός ο άνθρωπος? Θα ζει στο αέναο παρόν της καταναλωτικής ευημερίας. Όχι πια προϊόντων, αλλά υπηρεσιών. Οι άνθρωποι θα χωρίζονται, λένε διάφοροι κοινωνιολόγοι, σε users και losers. Όχι πια σε καταναλωτές προϊόντων. Χρήστης θα είσαι πια. Θα αναπαράγεται λοιπόν αυτός ο άνθρωπος όταν αναπαράγεται στο εργαστήριο και κυρίως θα αποκοπεί από τον βιωμένο καθημερινό χρόνο και χώρο. Αυτή την παράμετρο κρατήστε, την έχει μεγάλη σημασία. Ότι θα αποκοπούμε από το χώρο και το χρόνο και αυτό ήδη συντελείται. Ο σύγχρονος επομένως πολίτης θα ξαναφτιάχνει τον κόσμο κατά βούληση και από το σπίτι του, θα επανατοποθετεί σε αυτόν το φανταστικό κόσμο με τις εξειδανικευμένες εικόνες του εαυτού του, χωρίς πλέον το βάρος της άλλης κακής πραγματικότητας. Ό,τι δεν του αρέσει θα το εξορίζει. Το άτομο λοιπόν γίνεται άτοπο, άχρονο, αιστορικό υποκείμενο. Στη μετανεωτερίζουσα εκδοχή των βιωμάτων του χώρου και του χρόνου, ο εξατομικευμένος, μοναχικός δυτικός άνθρωπος, αφενός αποεδαφοποιείται φαντασιακά, αισθάνεται λόγου χάριν ομάς, πολίτης του κόσμου, και αφετέρου εγκλωβίζεται σε μια πρωτόγονη αίσθηση του αέναου παρόντος που βρίσκεται εξορισμού εκτός κάθε πραγματικής ιστορικής συνέχειας. Με ένα λόγο, τι κάνει? Αποσυγκεκριμενοποιεί τα βιώματά του, τα αφαιρεί από την συλλογική κοινωνιοπολιτική εμπειρία, σε βαθμό που θα μπορούσαμε να ισχυριστούμε ότι σε σχέση με αυτές τις ανθρωπολογικά στοιχειώδεις εμπειρίες, το άτομο τείνει κάποτε να βρίσκεται συνειδησιακά καταρχάς εκτός τόπου και χρόνου. Αναφορικά με το χώρο, πρόκειται για μια ξενοδοχειακή παράσταση της κοινωνίας, για να δούμε την ουσία του μετανθρώπου. Όχι ότι απλά θα έχει ένα χέρι που θα, σαν τον αστυνόμο Σαΐνη, θα φτάνει και θα πιάνει τον κύριο με τον μπλε που είναι στο τέλος της αίθουσας. Πώς θα είναι ο εσωτερικός του κόσμος, σε εισαγωγικά. Λοιπόν, αυτή η ξενοδοχειακή παράσταση της κοινωνίας δημιουργείται στα πλαίσια ενός ψευδούς κοσμοπολιτισμού, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με τον παραδοσιακό αστικό κοσμοπολιτισμό και τις αξίες του. Η σχέση λοιπόν του σύγχρονου ανθρώπου με το διαδίκτυο διαταράσσει ακόμα περισσότερο την παραδοσιακή σχέση με το χώρο, αφού όλα καθίστανται εικονικά προσβάσιμα. Το άτομο, παραμένοντας κατοικιδιοποιημένο,
φλερτάρει, υποτίθεται, ταξιδεύει, υποτίθεται, αλληλεπιδρά, υποτίθεται, χωρίζει, σχετίζεται, εργάζεται ή επικοινωνεί, όλα υποτίθεται, χωρίς να μετακινείται από τον καναπέ του σπιτιού του. Συνεπώς διαρριγνύει ή, αν αναφερόμαστε σε μικρότερες ηλικίες, δεν οικοδομεί καν μία υγιή σχέση με το σώμα του. Ο ενσώματος εαυτός υποτιμάται, ο ασώματος πριμοδοτείται. Αυτός ο εκτός τόπου και χρόνου άνθρωπος, λοιπόν, θα διαθέτει μια ρευστή ατομική ταυτότητα, διαρκώς ενδεχομένως μεταβαλλόμενη και ασταθή, ανάλογη με τα γούστα, τις μόδες και τις συγκυρίες της εκάστοτε εποχής. Συνεπώς, μια ταυτότητα η οποία δεν θα είναι σταθερή, δεν θα πω πολλά, τα είπε η κυρία Ορφανίδου, δεν θα είναι διπολική, μιλάμε για non-binary καταστάσεις. Με άλλα λόγια, μια ταυτότητα που δεν εντάσσει το άτομο σε ένα ιστορικό, αυτό είναι το πιο σημαντικό, συλλογικό συνανίκη είτε έθνους ως εθνοτική ταυτότητα, είτε τάξης κοινωνικής ως ταξική ταυτότητα, είτε βιολογική ως ταυτότητα φύλου ή φυλής. Υποτίθεται σαν απαλλαγμένο από όλα αυτά. Η ατομική ρευστή ταυτότητα, λοιπόν, θεωρείται από τους κατόχους της ως απαλλαγμένη από ιστορικούς επικαθορισμούς και επειδή είμαι Έλληνας, γιατί πρέπει δηλαδή να βλέπω έτσι τα πράγματα και όχι αλλιώς. Επειδή είμαι γυναίκα, βιολογικούς προκαθορισμούς, γιατί αυτό δεν μπορεί να αλλάξει. Εμένα δεν μ' αρέσει. Ούτε Ελληνίδα μ' αρέσει που είμαι, ούτε γυναίκα. Θέλω να τα αλλάξω και τα δύο, γιατί δεν μπορώ. Και ενδεχομένως θα έλεγε κανείς, και θα μπορούσε αυτό να μου κάνει αντιπολίτευση και να μου πει: βεβαίως, μπορείς αν θέλεις να τα αλλάξεις. Και όντως, αν θέλω, μπορώ μέχρι ενός βαθμού να τα αλλάξω. Το γεγονός όμως ότι θα μπορώ, αν θέλω, μέχρι ενός βαθμού να τα αλλάξω, δεν σημαίνει ότι καταρχάς τα έχω. Άρα, βεβαίως, μπορεί να μην μου αρέσει το φίλο μου. Δεν μου αρέσει. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν το έχω. Το έχω, αλλά δεν μ' αρέσει. Όπως και ότι με γέννησε η μάνα μου που ήταν Ελληνίδα. Ούτε αυτό μ' αρέσει. Αλλά αυτή με γέννησε. Αυτό δεν αλλάζει. Αυτές θα είναι λοιπόν οι ρευστές ταυτότητες του μετανθρώπου και η προπομπή walk και cancel προετοιμάζουν, συγχρόνως αποδομώντας και κατασκευάζοντας ταυτόχρονα τις νέες νοοτροπίες, τις νέες ταυτότητες, τους νέους τρόπους σκέψης, που θα ανοίξουν την κερκόπορτα στην έλευση του μετανθρώπου σχεδόν αυτονόητα, μαλακά και χωρίς καν να το καταλάβουμε, μιας που θα έχει ήδη αυτό συντελεστεί όταν ουσιαστικά θα το καταλάβουμε. Βιωματικά. Ή για να το δούμε από την προοπτική του οραματιστή πολιτικού θεολόγου κύριου Χαράρη. Τον ξέρετε? Ο μετάνθρωπος, λοιπόν, όπως λέει αυτός ο εξαίρετος επιστήμον, ως βιονικό ως νους μέσα σε έναν υπολογιστή, θα διαθέτει ωστόσο κάτι πέραν της συνείδησης, αλλά εν τούτης σε μεγάλο βαθμό θα μπορεί να μιλάει και να συμπεριφέρεται σαν άνθρωπος. Πώς όμως μιλάνε και συμπεριφέρονται οι πραγματικοί άνθρωποι? Ο Χαράρη δεν ασχολείται ιδιαίτερα με αυτό το ερώτημα. Πρόκειται άραγε για ζωντανό πλάσμα, αναρωτιέται ο ίδιος ρητορικά. Εξαρτάται τι εννοούμε ζωντανό, απαντάει, αφού αναρωτηθεί. Σίγουρα έχει παραχθεί από μια νέα εξελικτική διαδικασία, εντελώς ανεξάρτητα από τους περιορισμούς της οργανικής εξέλιξης. Το cyborg αυτό, λέει ο κύριος Χαράρη, θα έχει μόνο συλλογικές αναμνήσεις που θα αντλεί από τράπεζες δεδομένων. Δεν θα ενδιαφέρεται ούτε για έθνη, ούτε για θρησκείες, ούτε για κοινωνικές τάξεις, ούτε για καπιταλιστικά ή κομμουνιστικά καθεστώτα, ούτε για το αν το φύλο του θα είναι αρσενικό ή θηλυκό. Το εγώ, το εσύ, ο άντρας, η γυναίκα, η αγάπη, το μίσος, θα πάψουν να έχουν σχέση με την πραγματικότητα. Τι καλύτερα που θα είναι τα πράγματα. Δεν θα έχουμε και πάθη. Πιο απλά, οι τεχνοεπιστήμες, μας λέει ο Χαράρη, θα δημιουργήσουν κάτι πραγματικά ανώτερό μας. Κάτι που θα μας βλέπει όσο συγκαταβατικά βλέπουμε εμείς τους Νεάντερνταλ. Τι έλεγα στην εισαγωγή? Προφανώς λοιπόν μια πραγματική ανθρωπολογική μετάλλαξη από την άποψη της οργανικής εξέλιξης θα απαιτούσε φυσικά εκατοντάδες χιλιάδες, ίσως και εκατομμύρια χρόνια. Όμως αυτή η περίπτωση εξέλιξης, που θα ήταν εντελώς ανεξάρτητη της οργανικής, συνιστά μια τεχνοεπιστημονική εξέλιξη που σύμφωνα με τον ίδιο το Χαράρη θα εφαρμοστεί επί του παγκόσμιου πλήθους, όχι με το ζόρι, αλλά δημοκρατικά, στη βάση της μαζικής συνένεσής του. Θα θέλουμε να εξελιχθούμε.
Προφανώς λοιπόν, και κλείνοντας προς το κομμάτι της woke κουλτούρας και των μέσων που χρησιμοποιεί για τη συστηματική μετάλλαξη της ταυτότητας και των νοοτροπιών του σύγχρονου ανθρώπου, οφείλουμε να διευκρινίσουμε ότι το ζήτημα της όλης συζήτησης περί woke κουλτούρας, ακυρωτικής κλπ., το λέω σύντομα, δεν είναι να ασχοληθούμε με το αν κάποιος είναι ομοφυλόφιλος ή δεν είναι, του αρέσουν οι γυναίκες, οι άντρες, οι σκύλοι, οι γάτες, τα αυτιά του που τα έχει ερωτευτεί. Τίποτα από όλα αυτά δεν είναι το ζήτημα. Αλλά να δούμε τι κρύβεται πίσω από όλη αυτή τη συζήτηση και πώς κάποια ζητήματα χρησιμοποιούνται προσχηματικά για να περάσουν άλλα πράγματα. Το λέω όσο πιο συνοπτικά γίνεται. Συνεπώς, όπως το έχει αναλύσει και ο κύριος Παπαμιχαήλ στο άρθρο του «Όρια και όροι της τεχνητής νοημοσύνης», στο τέλος, αν θέλετε, μπορώ να σας δώσω σχετική βιβλιογραφία με την έννοια του μετανθρώπου και πώς φτάσαμε ως εδώ. Ως προς αυτό το κομμάτι, λοιπόν, οι κουλτούρες woke made καταρχάς in USA, γιατί από εκεί είπαμε ιδεολογικά έρχονται, μοιάζουν να αποτελούν την ιδεολογική προετοιμασία των σημερινών Homo sapiens να υποδεχτούν τον βιονικό άνθρωπο ως μετάνθρωπο, δηλαδή ως νομοτελειακή πρόοδο. Τελικά όμως, πού βρίσκονται οι ιστορικές και πολιτισμικές ρίζες του μετανθρωπισμού? Περνάω διάφορα πράγματα γύρω από τις μειονότητες και τη μειονοτοποίηση, γιατί δεν θα προλάβω να τα πω. Συνδέονται όμως με τη μειονοτοποίηση της κοινωνίας, απλά το λέω ως τίτλο. Όλο αυτό που συζητάμε συνδέεται με τη μειονοτοποίηση της κοινωνίας, τη μειονοτική επιρροή και το τι είναι οι μειονότητες και ποιο ρόλο παίζουν. Όχι αν υπάρχουν ή όχι καταπιεσμένοι άνθρωποι, δεν μιλάω γι' αυτό. Προφανώς υπάρχουν, υπήρχαν και θα υπάρχουν ενδεχομένως. Γιατί η ιδεώδης κοινωνία είναι ένα διακύβευμα, αλλά όλο πάμε προς τα εκεί και όλο ποτέ δεν έρχεται. Λοιπόν, γιατί ένας ψυχολόγος καλείται, για να δούμε λίγο τις πολιτισμικές ρίζες, όπως είπα, και τις ιστορικές του μετανθρωπισμού, μεταξύ άλλων να μιλήσει για τον μετάνθρωπο, πόσο πίσω μας επιτρέπεται να γυρίσουμε για να ερμηνεύσουμε την ιστορία του παρόντος, ποιοι είναι οι πρόδρομοι του μετανθρώπου? Να θυμίσουμε την κλωνοποίηση. Πέρασαν πάνω από 25 χρόνια όταν κλωνοποιήθηκε για πρώτη φορά το πρόβατο η Ντόλι. Έκτοτε έχουν κλωνοποιηθεί πάνω από 25 διαφορετικά είδη ζώων, ακόμα και μύγες. Η εξέλιξη της κλωνοποίησης φτάνει στο σημείο το 2020 να γεννήθηκε με διαδικασίες κλωνοποίησης η Elizabeth Ann. Ένα κουνάδι, το οποίο ήταν επαπειλούμενο είδος στην Αμερική τη δεκαετία του 1970 και ο τελευταίος του πρόγονος γεννήθηκε το 1988. Ξέρετε πότε γεννήθηκε η Elizabeth Ann, το κουνάβι που ο πρόγονος της πέθανε το 1988? Το 2020. Λοιπόν, άρα, διαμέσου της κρυόψυξης κυτάρων μπορούν πλέον από πεθαμένα είδη και όντα να γεννηθούν σύγχρονα όντα διαμέσου της κλωνοποίησης. Και υπάρχουν εταιρείες που δραστηριοποιούνται σε αυτό στο Τέξας, στη Νότιο Κορέα. Αν έχετε τη δυνατότητα να ακουμπήσετε τον οβολόν σας, τον πιο λευκαταφρόνητο οβολόν σας, μπορείτε να κλωνοποιήσετε τη γάτα σας. Εγώ αυτό το θεωρώ πάρα πολύ ρατσιστικό, φασιστικό και σεξιστικό, ότι μπορείς να κλωνοποιήσεις διάφορα είδη ζώων, αλλά δεν μπορείς, ας πούμε, να κλωνοποιήσεις την αγαπημένη σου γυναίκα. Και λέω γυναίκα ως γυναίκα για να μην παρεξηγούμε. Ότι δεν είμαι woke τύπος. Λοιπόν, γιατί αφού μπορώ να κλωνοποιήσω ζώα, δεν μπορώ να κλωνοποιήσω την αγαπημένη μου γυναίκα που πέθανε πριν από 5 χρόνια και μου λείπει? Λοιπόν. Και να περάσουμε από την κλωνοποίηση στο τελευταίο κομμάτι. Περνάω διάφορα για να μην σας κουράσω άλλο, γιατί μάλλον σας έχω ζαλίσει πολύ. Λοιπόν, και να περάσουμε λοιπόν πώς από την να πω για την κλωνοποίηση μόνο, να πω ότι η αρχική ιδέα της κλωνοποίησης ήταν τράπεζα οργάνων μεταμόσχευσης ή για στρατιωτικούς λόγους. Από εκεί και ύστερα πού θα φτάσει δεν μπορούμε να το προβλέψουμε. Να περάσουμε λοιπόν στο τελευταίο κομμάτι από την κλωνοποίηση στην τεχνητή νοημοσύνη. Για να δούμε λοιπόν πόσο πίσω είπαμε μπορούμε να γυρίσουμε αυτή την ιστορία. Γιατί όλα αυτά έχουν προλιανθεί. Δεν ανακαλύψαμε εμείς ξαφνικά το μετάνθρωπο. Ήδη από το 1960 διεξάγονται έρευνες γύρω από την τεχνητή νοημοσύνη. Είπε για τη δεκαετία του 80 η κυρία Ορφανίδου. Πολύ ορθά. Να πάμε λίγο πιο πίσω λοιπόν. Από το 1960 λοιπόν διεξάγονται έρευνες για την τεχνητή νοημοσύνη, στις οποίες βεβαίως συμμετέχουν μεταξύ άλλων και ψυχολόγοι. Και ενώ τα τεχνολογικά επιτεύγματα αναφορικά με την τεχνητή νοημοσύνη έχουν ξεπεράσει τις αρχικές δυσκολίες σήμερα, και έχουμε το AI κλπ. Και έχουμε μπει σε μια φάση παντοδυναμίας της τεχνητής νοημοσύνης, η κριτική του Hubert Dreyfus, γιατί ίσως την τεχνητή νοημοσύνη την έχετε ακούσει, αλλά τον Dreyfus όχι, αναφορικά με το τι δεν μπορούν να κάνουν οι υπολογιστές, μοιάζει σήμερα που φαίνεται οι υπολογιστές να μπορούν να κάνουν σχεδόν τα πάντα, περισσότερο επίκαιροι από ποτέ. Και αυτό θα είναι το τελευταίο κομμάτι, όσον θα σας πω.
Γνωρίζουμε καταρχάς να διευκρινίσω πως στη διαζητική επιστημολογία και στην αναπτυξιακή ψυχολογία το πρώτο στάδιο της ανάπτυξης του παιδιού καλείται φυσιοκινητικό. Ξεκινάει από τη γέννηση και φτάνει περίπου μέχρι την ηλικία των 2 ετών. Στο εν λόγω στάδιο λοιπόν, που αποτελεί τη βάση της υπόλοιπης αναπτυξιακής πορείας, το πολύ μικρό παιδί μαθαίνει τον κόσμο μέσα από σχέσεις αλληλεπίδρασης ενσώματης πραγματικότητας. Το βάζει στο στόμα, τα πιάνει κλπ. Λοιπόν, σε αυτό το εξελικτικό επίπεδο μπαίνει η βάση του λόγου, της γνωστικής και συναισθηματικής ανάπτυξης, της δόμησης της προσωπικότητας και του εγώ. Εκεί εντοπίζονται τα πιο καθοριστικά και άρρητα βιώματα για όλους μας. Εκεί οργανώνεται και μετασχηματίζεται η συμβολική δράση και η ύπαρξη του ατόμου. Ποιος ο ρόλος όμως της ενσώματης πραγματικότητας στην εξέλιξη της τεχνητής νοημοσύνης, να αναρωτηθούμε, και στην πορεία προς τον εκτός τόπου και χρόνου, αποεδαφοποιημένο, αιστορικό, κατοικιδιοποιημένο παρόλα αυτά, νομά μετάνθρωπο? Βλέπετε, το μεταμοντέρνο αγαπάει τις αντιφάσεις. Συνέχεια του αρέσουν. Να διευκρινίσουμε ότι για τις κοινωνικές επιστήμες και ιδίως για την ψυχολογία η έννοια του σώματος έχει μια ψυχοκοινωνική συναισθηματική υπόσταση. Το σώμα επενδύεται από συμβολικές σημασίες και ντύνεται με βιώματα που δημιουργούν σε κάθε ιστορική εποχή ανάλογα ιδεώδη και πρότυπα της εικόνας του σώματος. Δεν είναι τυχαίος με το τατού, ότι είναι μόδα ή δεν είναι μόδα. Το bodybuilding, ότι είναι μόδα ή ότι δεν είναι μόδα. Το σώμα λοιπόν δεν είναι μια έννοια ταυτόσιμη με την έννοια του οργανισμού. Επίσης δεν είναι ούτε ένα άειλο συναίσθημα ή σκέψη. Το σώμα είναι μια συμβολική και φυσική πραγματικότητα ταυτόχρονα. Σήμερα, στη θέση του σώματος μπαίνει προοδευτικά και σχεδόν αποκλειστικά ο οργανισμός, ο οποίος μπορεί να περιλαμβάνει τσιπάκια, να δίνει βιομετρικά δεδομένα και πάρα πολλά άλλα. Παράλληλα, πριμοδοτείται μια flat κατάσταση μη υγείας και παράλληλα μη ασθένειας, όπου το άτομο θα είναι διαρκώς εξαρτώμενο από φάρμακα, βιοτεχνολογίες και ιατρικές υπηρεσίες. Η διαλεκτική σχέση υγείας-ασθένειας, όπως και ζωής-θανάτου, εργαλειοποιείται. Και θα μπορούσαμε να πούμε πολλά για το πώς η ψυχολογία εντάσσεται σε αυτό, άλλη συζήτηση. Όπως ακριβώς λοιπόν υποβιβάζεται το σώμα σε οργανισμό, έτσι και στη θέση της πρώην ψυχής μπαίνουν οι νευρώνες, τα γονίδια, η οργάνωση του ανθρώπινου εγκεφάλου, ο οποίος θα μπορούσε να παρομοιαστεί με έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή. Ίσως το έχετε ακούσει συχνά. Για να μιλήσω για τους νευρώνες, λέω για μια έρευνα που είχε γίνει στην Αμερική, που είχε βρει το γονίδιο της απιστίας. Δεν φταίτε εσείς, τα γονίδια σας φταίνε. Άλλωστε, οι έρευνες τεχνητής νοημοσύνης βασίζονται σε μια γνωσιολογική παραδοχή, η οποία ισχυρίζεται ότι ο νους επεξεργάζεται τις πληροφορίες σε μια σειρά διακριτών βημάτων, όπως ένας ευρετικά προγραμματισμένος ψηφιακός υπολογιστής. Ο Ντρέιφους το λέει αυτό. Ότι η ανθρώπινη συμπεριφορά μπορεί να τυποποιηθεί λοιπόν με αυτούς τους όρους. Δηλαδή, τι εννοούμε όταν λέμε αναλογικό παράδειγμα? Ότι λειτουργεί ο ηλεκτρονικός υπολογιστής όπως λειτουργεί ο ανθρώπινος νους, και ενδεχομένως θα μπορέσουμε να δούμε στην πορεία το αναλογικό παράδειγμα από την ανάποδη, εμείς να λειτουργούμε όπως ο ηλεκτρονικός υπολογιστής. Ήδη από το 1965 ο Μίνσκι, επικεφαλής ενός προγράμματος στο MIT κατασκευής ψηφιακά ελεγχόμενου ρομπότ, πότε ψηφιακά ελεγχόμενο ρομπότ? Το 1965, αποκαλούσε τους ανθρώπους κρεάτινες μηχανές. Ήδη λοιπόν πριν δεκαετίες, συζητώντας πάνω στην προοπτική του μετανθρώπου, οι νευροεπιστήμονες, οι ψυχολόγοι, οι επιστημολόγοι, οι ειδικοί της πληροφορικής έθεταν το ερώτημα αν μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να φτάσει και να ξεπεράσει την ανθρώπινη νόηση. Αν την αντανακλά. Αν τελικά μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να χαρτογραφήσει τον ανθρώπινο εγκέφαλο, τα βιώματά του, να καταγράψει τις σκέψεις, τα συναισθήματα, άρα να αποτυπώσει τη συνθετότητα της ανθρώπινης νόησης, της μνήμης κλπ. Τελικά, ακόμα και της ίδιας της ψυχής. Θα λέγαμε σε όλα αυτά τα ερωτήματα ότι θα πρέπει να είναι κανείς πολύ αφελής ή πιστός του προφήτη Χαράρη. Το πίστευε και μία έρευνα, δεν απαγορεύεται, για να πιστεύει κάτι τέτοιο. Αυτό αντίθετα που φαίνεται προοδευτικά να γίνεται, είναι να υποβιβάζεται ο ανθρώπινος εγκέφαλος σε υπολογιστή. Όταν δηλαδή ήδη από βρεφική και νηπιακή ηλικία, τα πολύ μικρά παιδιά, στην περίοδο της καραντίνας το είδαμε πια κατά κόρον, έγινε πλέον το mainstream, η κανονικότητα. Αλληλεπιδρούν με τον αλγοριθμικό και διαδικαστικό τρόπο λειτουργίας της μηχανής.
τείνουν να μαθαίνουν να λειτουργούν πρακτικά και διανοητικά κατά αντανάκλαση του υπολογιστή. Δεν είναι ότι απλά χάνουν χρόνο από το παιχνίδι τους επειδή πέσουνε με το κινητό. Όχι. Εκπαιδεύεται ο νους τους με διαφορετικό τρόπο. Μοιάζει επομένως αυτό που πήγα να σας πω πριν να επιβεβαιώνεται το αναλογικό παράδειγμα πάνω στο οποίο θεμελιώθηκε θεωρητικά η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά θα λέγαμε από την ανάποδη. Εμείς θα αρχίσουμε να τους μοιάζουμε των υπολογιστών. Εφόσον λοιπόν λοβοτομείται σε αισθησιοκινητικό και συμβολικό επίπεδο η ανθρώπινη σκέψη, εφόσον ο ανθρώπινος ψυχισμός μεταφράζεται σε βιοχημία συναισθημάτων, έχεις πένθος, πάρ' το ζαναξάκι σου και ας περάσουν όλα. Που μπορεί να πρέπει να το πάρεις, αλλά όχι έτσι όπως το είπα, τόσο απλοϊκά. Λοιπόν, ώστε να ρυθμίζεται φαρμακευτικά λοιπόν διαμέσου της βιοχημίας των συναισθημάτων, εφόσον ο ανθρώπινος νους συσσωρεύει πληροφορίες τις οποίες μαθαίνει να τις διαχειρίζεται διαδικαστικά, εφόσον με άλλα λόγια απλοποιείται και εκφυλίζεται η συνθετότητα της ανθρώπινης νοημοσύνης, όπως και η τραγικότητα της ιστορικής του ύπαρξης, δηλαδή όλες οι ανησυχίες του γύρω από το φόβο του θανάτου κλπ. Αυτό εννοώ, και θα μπορούσαμε να πούμε πολλά πάνω σε αυτό, απλά να αναφερθεί, μπορεί πλέον όχι μόνο να εξισωθεί με την τεχνητή νοημοσύνη, αλλά θα μπορούσε και δικαιολογημένα να αισθάνεται κάποια απειλή κυριαρχίας από αυτήν η ανθρώπινη νοημοσύνη στο μέλλον. Με άλλα λόγια, αυτό που ονομαζόταν πνεύμα ή ψυχή δεν είναι καθόλου, κατά τη γνώμη μου, ούτε εύκολο, ούτε πιθανό να χαρτογραφηθεί, ούτε να καταγραφεί, ούτε να διερευνηθεί σκέτα με τους αλγοριθμικούς, διαδικαστικούς και εργαλειακούς όρους της τεχνητής νοημοσύνης. Αντίθετα, είναι πολύ πιο εύκολο και πιθανό απλά να υποβαθμιστεί μέχρι σημείο κατάργησής του. Από αυτό κινδυνεύουμε, για να μην μπούμε κι εμείς μέσα στη μαγική σκέψη όλης αυτής της ιστορίας και κάνουμε θεολογική αντιθεολογία στους θεολόγους, στους πολιτικούς θεολόγους επίπεδου Χαράρη. Και πώς να καταργηθεί στα πλαίσια μιας θετικιστικής και εργαλειακής παραδοχής, η οποία στο όνομα του ορθού λόγου και της επιστήμης, βεβαίως αυτό να μην το ξεχνάμε, θα ισχυρίζεται πως ο άνθρωπος είναι μία συσκευή, μία ανθρωπομηχανή που εκτελεί υπολογισμούς βάσει κανόνων σε δεδομένα που έχουν τη μορφή ατομικών γεγονότων και επιλύει προβλήματα. Ο άνθρωπος ως problem solver που λέμε στην ψυχολογία. Από τη στιγμή λοιπόν που θα δεχτούμε μια τέτοια παραδοχή υπόθεση, το όλο εγχείρημα της ψηφιοποίησης του ανθρώπου θα ακολουθήσει μια μεθοδολογικά πολύ στρεβλή πορεία. Πρόκειται άλλωστε, να θυμίσουμε, για απότοκο του εργαλειακού διαφωτισμού και του μεθοδολογικού ατομισμού, γιατί θα μπορούσαμε να την πάμε ακόμα πιο πίσω αυτή την ιστορία, που χαρακτηρίζει ήδη από την περίοδο του διαφωτισμού τις αγγλοσαξονικές, φιλοσοφικές και επιστημονικές παραδόσεις. Διότι στην πραγματικότητα, ο μετάνθρωπος, ο νέος ώμο, αυτός που θα ζει στη μεταφύση, θα τρέφεται αναλόγως και θα διαβιεί αναλόγως. Δεν θα έχει βιώματα, γιατί δεν θα έχει σώμα, έτσι όπως το εννοούμε σήμερα. Δεν θα έχει συναισθήματα, γιατί δεν θα έχει αισθήσεις. Ανέπαφη θα γίνει η ζωή. Ωραία, κουμπάς την κάρτα σου και όλα τέλεια. Ανέπαφο. Μια λέξη που μας μαθαίνει να σκεφτόμαστε. Δεν θα έχει αναμνήσεις, γιατί δεν θα έχει μνήμη, ζώντας διαρκώς ένα ο παρόν. Θα σκέφτεται αποκλειστικά και μόνο με την έννοια του υπολογίζω, αλγοριθμικά. Πώς? Όπως ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής. Πώς σκέφτεται, σε εισαγωγικά πολλά, ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής όταν αναζητούμε μια πληροφορία? Δεν σκέφτεται, έτσι όπως το εννοείτε εσείς και εγώ. Υπολογίζει. Έτσι θα σκέφτεται και ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Δηλαδή διαδικαστικά και εργαλειακά. Άρα, δεν θα είναι αυτό που σήμερα ονομάζουμε ανθρώπινος εγκέφαλος. Θα έχουμε φτάσει στην εποχή όπου μηχανές με βιολογία θα συνδιαλέγονται με μηχανές. Από εκεί κινδυνεύουμε. Από τη δική μας τη μεριά. Να προσέξουμε. Πιο απλά, δεν είναι η τεχνητή νοημοσύνη που θα πλησιάσει τον ανθρώπινο εαυτό. Αλλά ο ανθρώπινος εαυτός που ρομποτοποιούμενος θα υποπέσει δια της και απάνθρωποποίησης του στο στάδιο της εξομοίωσης με τη μηχανή και τον αλγόριθμο. Η νίκη της μηχανής επί του ανθρώπου, η κατασκευή του μετανθρώπου, θα συνίσταται στην ανάποδη συνταγή επιτυχίας από αυτή που επικαλείται. Όταν θα χαρτογραφούνται τα δεδομένα του ανθρώπινου εγκεφάλου, δεν θα υπάρχει πια τίποτε το πραγματικά και ιστορικά ανθρώπινο να χαρτογραφηθεί.
τότε οι υπολογιστές, τα ρομπότ και οι αλγόριθμοι θα θυμίζουν περισσότερο ανθρώπους από τους ίδιους τους ανθρώπους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Σαριγιαννίδη για την τόσο κατατοπιστική ανάλυση. Η σειρά μου τώρα. Αυτό που θέλω να πω αφορά δύο σκέλη. Το ένα είναι το βιολογικό σκέλος στην πορεία προς το μετανθρωπισμό και το άλλο είναι το ψηφιακό σκέλος στην πορεία προς το μετανθρωπισμό. Πριν πω για αυτά όμως, πρέπει να σταθούμε σε κάτι. Και οι δύο ομιλήτριες μας ανέλυσαν πώς θα είναι ο μετάνθρωπος, πώς τον βλέπουν τον μετάνθρωπο, τι χαρακτηριστικά θέλουν να του δώσουν κλπ. Σε αυτούς που ακούνε, ίσως να γεννήθηκε το ερώτημα. Ωραία. Και γιατί θέλουν να μας κάνουν έτσι? Πάντα υπάρχει ένα γιατί. Γιατί θέλουν να μας κάνουν έτσι, για ποιο λόγο? Τι θα εξυπηρετεί για αυτούς αν το καταφέρουν? Τι θα έχουν να ωφεληθούν? Εδώ είναι το ζουμί της υπόθεσης και συνδέεται με τα δύο σκέλη για τα οποία θα μιλήσω. Θα ξεκινήσω με ένα παράδειγμα. Πριν λίγα χρόνια, ένας έγκριτος δημοσιογράφος, ο Καραϊβάζ, δολοφονήθηκε έξω από το σπίτι του από μία μηχανή που επέβαιναν δύο παρακρατικοί και άδειασαν δύο Καλάζνικοφ πάνω του. Αν αναζητήσουμε τους δολοφόνους, υπάρχουν διάφορα επίπεδα. Το πρώτο επίπεδο είναι τον σκότωσαν ο Μπάμπης ο Σουγιάς και ο Χρήστος ο Κάβουρας. Και μένουμε εκεί. Τελείωσε. Αυτή είναι η υπεύθυνη του φόνου. Αυτό είναι το πρώτο επίπεδο. Πρέπει να σκεφτούμε ποιοι έβαλαν τον Μπάμπη τον Σουγιά και τον Χρήστο τον Κάβουρα και κυρίως γιατί τους έβαλαν. Όταν ξέρουμε τη δράση του Καραϊβάζ, καταλαβαίνουμε ποιοι τους έβαλαν και γιατί τους έβαλαν. Εκεί πάνε οι ευθύνες. Δεν σταματάμε στο πρώτο επίπεδο που είναι το τελευταίο πιστόλι του συστήματος. Έρχομαι στο σημερινό θέμα. Προσωπική μου άποψη. Πιστεύω ότι οι μετανθρωπιστές είναι το τελευταίο πιστόλι του συστήματος. Όπως οι δύο παρακρατικοί. Δεν ξεκινάει από αυτούς το πρόβλημα, αλλά από τους εργοδότες τους, εντός εισαγωγικών. Αυτοί οι οποίοι τους βάζουν και τους λένε θέλουμε να καταφέρετε αυτά, πόσα ζητάτε, όσο. Ό,τι θέλετε. Τα πάντα. Στη διάθεσή σας. Όλα τα μέσα, όλα τα χρήματα, λευκή επιταγή βάλτε εσείς το ποσό. Θέλουμε να μας καταφέρετε αυτό. Εδώ είναι όλο το ζουμί της υπόθεσης. Πίσω από αυτούς στέκεται μια παγκόσμια ελίτ ισχυρών ανθρώπων του χρήματος και της εξουσίας. Υπερεθνικής συνθέσεως προφανώς. Δεν είναι μόνο Αμερικάνοι, δεν είναι μόνο Γερμανοί, μόνο Κινέζοι κλπ. Υπάρχει μια παγκόσμια ελίτ η οποία θέλει όσο τίποτα άλλο να οριστικοποιήσει τη θέση της και να τη σταθεροποιήσει στην κορυφή της κοινωνίας. Να μην κινδυνεύσει ποτέ πια από ανθρώπινες ανατροπές, εξεγέρσεις, επαναστάσεις ή οτιδήποτε άλλο. Στο παρελθόν θα έχετε δει στην ιστορία πανίσχυροι και πάμπλουτοι άνθρωποι και ηγεμόνες που κάποια στιγμή μετά από εξέγερση του λαού τους έχασαν και τα πλούτη τους και το κεφάλι τους. Αυτό θέλουν να εξασφαλίσουν. Δεν τους νοιάζουν πια τα χρήματα. Χρήματα έχουν πλέον όσα θέλουν και αν αυτή η αρρωστημένη ανάγκη για περισσότερα τους κυριεύσει μπορούν να αποκτήσουν και πολύ περισσότερα. Δεν είναι εκεί το πρόβλημά τους. Το πρόβλημά τους είναι η οριστικοποίηση, η σταθεροποίηση της θέσης τους στην κορυφή της κοινωνίας, στον ηγετικό ρόλο, τον οποίον είτε μπορεί να είναι εμφανής στο προσκήνιο, είτε μπορεί να είναι από το παρασκήνιο. Συνήθως είναι από το παρασκήνιο. Με όργανα, κυβερνήσεις, οργανισμούς παγκόσμιους
και άλλα τέτοια. Αυτοί κινούνε τους μετανθρωπιστές. Αυτοί τους χρηματοδοτούνε. Στη διάθεσή τους έχουν όλα τα μέσα. Πώς θα πας στο μετανθρωπισμό? Μόνο με προπαγάνδα? Μόνο με κουβέντα? Μόνο με διάδοση και προσπάθεια να επιβάλλεις τη woke κουλτούρα στην τηλεόραση, σε διάφορους τάχα μουσικούς οργανισμούς και τέτοια, ή σε αθλητικούς αγώνες, όπου θα βάζεις κάτι νταγκλαράδες να κολυμπάνε και να λένε εγώ νιώθω γυναίκα, θα συμμετέχω στους κολυμβητικούς αγώνες γυναικών και θα σαρώνω τα χρυσά γιατί νιώθω γυναίκα? Δεν είναι μόνο αυτά. Για να πας τους ανθρώπους εκεί, θες πιο αποφασιστικό τρόπο από την προπαγάνδα. Γιατί κάθε προπαγάνδα γεννάει και αντιπροπαγάνδα και κάθε λόγος γεννάει και αντίλογο. Πιο αποφασιστικός τρόπος είναι να επέμβεις στη βιολογία. Η βιολογία είναι η βάση κάθε προσπάθειας μετάβασης και μετεξέλιξης των ανθρώπων σε οτιδήποτε άλλο. Όπως έχουν υπάρξει προγενέστερες μορφές όλων των ειδών, όπως πριν από τον ελέφαντα υπήρχε το μαμούθ που θα μπορούσαμε να το θεωρήσουμε έναν αρχαίο ελέφαντα προϊστορικό εντός εισαγωγικών. Υπάρχουν αξιόλογες διαφορές, αλλά όποιος δει τα δύο αυτά είδη καταλαβαίνει ότι το ένα με το άλλο είναι συγγενικά. Όπως είναι συγγενικά η γάτα μας με μια λεοπάρδαλη. Είναι και τα δύο λουροειδή. Είναι διαφορετικά είδη, αλλά μέσα στην ίδια συνομοταξία. Όταν θέλεις λοιπόν να δημιουργήσεις κάτι άλλο, θα πρέπει να επέμβεις στη βιολογία. Και ξέρετε ότι μπορεί οι παρεμβάσεις στον οργανισμό ενός ανθρώπου μέχρι σήμερα, για θεραπευτικούς λόγους, να μπορεί να είναι αναστρέψιμες, όμως όταν επέμβεις στο γονιδίωμά του, αυτές οι αλλαγές είναι μη αναστρέψιμες. Και εδώ μιλάμε για κάτι ακόμη πιο ανατριχιαστικό. Μιλάμε σε επέμβαση στο γονιδίωμα αγέννητου ανθρώπου, εμβρίου ή ακόμα πιο πριν, οαρίου και σπερματοζωαρίου. Ένας ο οποίος θα γεννηθεί με τροποποιημένο γονιδίωμα δεν μπορεί να κάνει τίποτα για να το αλλάξει. Είναι σαν να πάρω μία μέλισσα και όταν είναι ακόμα έμβριο να της βάλω γονίδια μύγας και να βγάλω κάτι που θα είναι μελισσομύγα. Αυτό δεν μπορεί να κάνει τίποτα στη ζωή του για να γίνει μέλισσα, ούτε φυσικά μπορεί να κάνει και τίποτα για να γίνει μύγα. Θα είναι πάντοτε μια μυγομέλισσα. Όταν λοιπόν επέμβω στο γονιδίωμα αγέννητου ανθρώπου, θα παράγω ένα υβρίδιο. Το υβρίδιο, τι χαρακτηριστικά θα έχει? Ο Θεός και η ψυχή μου. Ό,τι θέλω θα του έχω βάλει. Μην φανταστείτε ότι θα του έχω βάλει 4 χέρια, αλλά θα του έχω βάλει ό,τι χαρακτηριστικά εγώ θέλω να προωθήσω, όπως γινότανε με πρωτόγονο τρόπο βέβαια, οι ευγονικοί με τους σκύλους, και έχουμε παράγει πάνω από 340 είδη σκύλων, από τα σκυλάκια τσέπης, που αν σου πούνε ότι αυτό προέρχεται από τους λύκους σε πιάνουν τα γέλια, μέχρι τα γιγαντιαία μαστίφ του Θιβέτ, τα οποία είναι ψηλότερα από άνθρωπο και μπορούν να τα βάλουν και με μία τίγρη. Κάθε φορά έχουμε προάγει σε αυτά ό,τι χαρακτηριστικό θέλαμε. Σε άλλα τα έχουμε κάνει να είναι φύλακες. Σε άλλα τα έχουμε κάνει να είναι κυνηγοί. Σε άλλα τα έχουμε κάνει να μυρίζουν ναρκωτικά. Σε άλλα τα έχουμε κάνει γελοτοποιούς στα διαμερίσματά μας. Σπάμε πλάκα και λέμε και στους άλλους τα καμώματά τους και μας λένε και εκείνοι τα καμώματα του δικού τους. Αν λοιπόν ο άνθρωπος, αυτά γίνανε με πρωτόγονο τρόπο, δηλαδή με αλλεπάλληλες διασταυρώσεις απλά υπαρχών των ειδών, δεν μπόρεσε ποτέ να γίνει επέμβαση στο γενετικό υλικό με εργαστηριακές μεθόδους, γινότανε με φυσικές μεθόδους. Φανταστείτε λοιπόν τώρα να μπορούμε να επέμβουμε στο γονιδίωμα του ανθρώπου ήδη από πριν ακόμα γίνει άνθρωπος, από πριν ακόμα γίνει καν έμβριο, από όταν είναι 2 γενετικά κύτταρα, ένα σε έναν οργανισμό και ένα σε έναν άλλο, ή σε κανέναν οργανισμό, είναι σε κάποια ψυγεία, και να παράγουμε ό,τι υβρίδιο θέλουμε. Μπορούμε να παράγουμε πολλά και διαφορετικά είδη ανθρώπων. Όχι φυλές, μην τον μπερδεύετε με τις φυλές, άσπρη, μαύρη, κίτρινη, διαφορετικά είδη ανθρώπων. Η βιολογία λοιπόν θα χρησιμοποιηθεί στην πορεία για τον μετανθρωπισμό
για να κάνει πιο δεκτικούς τους ανθρώπους στο να δεχτούν σταδιακά αυτή τη μετάβαση. Στην αρχή, με τυράκι, το τυράκι της φάκας είναι ότι χρησιμοποιείται για βελτίωση προβλημάτων υγείας που έχουν κάποιοι άνθρωποι. Έχουν, ας πούμε, ένας άνθρωπος κινητικά προβλήματα, του λείπει ένα πόδι κλπ. Σήμερα κατασκευάζουμε ένα τεχνητό μέλος, αλλά σιγά σιγά με τη χρήση της ψηφιακής τεχνολογίας, γι' αυτό λέω η βιολογία με την ψηφιακή εδώ παντρεύονται, θα του φτιάξουμε ένα πιο αποτελεσματικό μέλος και θα του πούμε ότι μπορούμε σιγά σιγά να το ενώσουμε και με τους νευρώνες της άκρης του κομμένου μέλους, που να μπορεί με τη σκέψη του να κινεί το πόδι ή το χέρι. Αυτά είναι τα πρώτα βήματα. Είναι λοιπόν το θέμα μας ότι εάν δεχτούμε στην αρχή να συμβούν αυτά, και γιατί να μην τα δεχτούμε, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πρόβλημα να μην δεχτεί τη βελτίωση της ζωής του, από εκεί και έπειτα ανοίγει ο ασκός του αιώλου και αυτές οι τεχνικές θα χρησιμοποιηθούν για βελτίωση εντός εισαγωγικών ανθρώπων που δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Όπως έγινε και με τις πλαστικές. Στην αρχή ξεκίνησαν ως επανορθωτικές, να φτιάξουμε κάποιον ο οποίος έχει πάθει ένα έγκαμα στο πρόσωπο κτλ. Και μετά χρησιμοποιήθηκαν για βελτίωση. Έχω μια γαμψή μύτη, κάντε τη μου γαλλική μυτούλα, που δεν είναι ασθένεια αυτό. Έτσι. Κατά την ίδια έννοια, αφού ξεκινήσουν αυτά για την βελτίωση ανθρώπων που έχουν προβλήματα σοβαρά υγείας, εν συνεχεία θα επεκταθούν με σκοπό την βελτίωση ανθρώπων που δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Απλώς θέλουν να έχουν υπερφυσικές δυνατότητες. Να σηκώνουν πολύ μεγαλύτερα βάρη, να τρέχουν πολύ ταχύτερα, να σερφάρουν, εδώ αρχίζει το επόμενο τυράκι, να σερφάρουν στο ίντερνετ χωρίς να χρησιμοποιούν συσκευή, γιατί θα έχουν ένα τσιπάκι εμφυτευμένο μέσα στο κρανίο, στον εγκέφαλο. Εάν μπείτε στη διαδικασία να ψάξετε στο ίντερνετ, βάλτε στο Google το χακάρισμα ανθρώπου, biohacking, θα σας βγάλει εκατομμύρια λύματα. Αυτή η ιστορία έχει αρχίσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έχουμε πάνω από μια 20ετία που έχουμε βρει πατέντες κατοχυρωμένες για νανοαισθητήρες που μπαίνουν στο σώμα με σκοπό βέβαια το καλό μας, να στέλνουν πληροφορίες έξω από το σώμα. Σου δίνουμε και καταπίνεις μία κάψουλα και έχει μέσα αισθητήρες μεγέθους νανομικρών, χιλιοστά του χιλιοστού, εκατομμυριοστά του χιλιοστού, τα οποία μας στέλνουν έξω σε μία συσκευή κατάλληλη, τι επίπεδο αδρεναλίνης έχεις μέσα σου, πόσο έχεις ζάχαρο, πόσο έχεις ινσουλίνη, τι θερμοκρασία έχεις και όλα αυτά. Και μιας και έχω βρει εγώ δεκάδες τέτοιες πατέντες με νανοαισθητήρες, ποιος μου λέει ότι δεν υπάρχουν και νανοδέκτες? Δηλαδή το αντίθετο, αφού εγώ διαπιστώσω σε ένα σώμα με τους αισθητήρες που έχω δώσει μέσα τι χαρακτηριστικά έχει, βιολογικά, βιοχημικά, φυσιολογικά, γιατί να μην έχω φτιάξει και δέκτες? Να τους δίνω εγώ εντολή από το software, από το laptop μου και να λέω ανέβασε την αδρεναλίνη, κατέβασέ του τη σερωτονίνη, ανέβασέ του την ντοπαμίνη. Θα τον κάνω εγώ όποτε θέλω λυπημένο, όποτε θέλω χαρούμενο, όποτε θέλω νευρικό, όποτε θέλω πράο, όποτε θέλω σαν ναρκωμένο. Αλλά και με τον αισθητήρα μου από εδώ, το software που έχω, θα μπορώ να βλέπω όλους εσάς εδώ μέσα που χειροκροτάτε, ποιος χειροκροτάει υποκριτικά και θα λέω σε κάποιους, αυτή η κυρία μόλις βγει έξω, κανονίστε. Θα ξέρω τους νευροδιαβιβαστές της τι επίπεδο έχουν. Αυτό είναι ήδη γνωστό. Αυτό είναι ήδη κατοχυρωμένο εδώ και πάνω από 20 χρόνια. Πατέντες του 2003, του 4, του 5 και παλιότερες. Αλλά μην περιμένετε ότι τα πιο φρικαλαία σενάρια πατεντάρονται.
Αυτά δεν πατεντάρονται κάποια στοιχεία που δείχνουν ακίνδυνα, δείχνουν αγαθά. Αλλά το τι θα τα κάνεις εσύ μετά, αυτό φυσικά δεν πας να το ομολογήσεις και να το κάνεις πατέντα. Η βιολογία λοιπόν είναι η βάση κάθε προσπάθειας για μετανθρωπισμό. Αν δεν υπάρξει βιολογικό σκέλος στο μετανθρωπισμό, δεν έχει νόημα κανένα άλλο. Τι, απλώς να αλλάξουμε στον κόσμο ιδεολογίες και νοοτροπίες με την κουβέντα? Αυτά τα έχουν επιχειρήσει οι φιλόσοφοι εδώ και χιλιάδες χρόνια και ελάχιστα πέτυχαν. Άλλος ακολουθεί τον ένα φιλόσοφο, άλλος ακολουθεί τον άλλον, άλλος τον τρίτον. Μερικοί παράγουν δικά τους έναν αχταρμά από διάφορα φιλοσοφικά ρεύματα, δεν ξέρουν βασικά τι ακολουθούν. Έτσι δεν λύνεται τίποτα, σου λέει. Χρειαζόμαστε λοιπόν μια βιολογική βάση στο μετανθρωπισμό. Καλά, και όλοι οι άνθρωποι θα δεχτούν ή θα κάτσουν να υποστούν αυτά χάριν βελτίωσης κλπ. Μερικοί δεν θα μασίσουν και ίσως ξυπνήσουν και άλλους. Πάμε στο άλλο σκέλος που θέλω να θίξω. Στον ψηφιακό ολοκληρωτισμό. Εδώ, όπου δεν πίπτει λόγος, ξέρετε, πίπτει ράβδος. Όποιος δεν κάτσει με το καλό, θα πρέπει να κάτσει με το ζόρι. Βιώσαμε μια πρόβα τζενεράλε τα τελευταία 3 χρόνια. Στην αρχή ήταν η πειθό, ήταν η προπαγάνδα, η τηλεοπτική, βασισμένη στο ότι έχουν προηγηθεί κάποιες δεκαετίες αποβλάκωσης του κοινού, ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι, ιδίως ηλικιωμένοι, που θεωρούν την τηλεόραση κάτι σαν Θεό. Του λες, μα ισχύει αυτό που μου είπες? Λέει βέβαια, αφού το είπε τηλεόραση. Το είπε ο Θεός, είναι θέσφατο. Λοιπόν, βασιζόμενοι και σε αυτό, έπεισαν πάρα πολύ κόσμο να πάει και να υποστεί ένα γενετικό πείραμα, που του το παρουσίασαν σαν σωτηρία. Θα πάρεις τη ζωή σου πίσω από έναν ιό μπαμπούλα που ήταν αγριόγατα και τον παραστήσαμε τίγρη. Δεν είναι το ίδιο, και η αγριόγατα μπορεί να σε γρατζουνίσει. Αλλά όταν ζουμάρεις από πολύ κοντά την κάμερα και την εμφανίσεις για τίγρη, της δίνεις άλλες διαστάσεις. Ζουμάραν λοιπόν τους κινδύνους και παρουσίασαν την αγριόγατα για τίγρη. Έτσι ώστε να τρομοκρατηθείς και να κάτσεις να υποστείς ένα πείραμα γενετικής παρέμβασης και συγχρόνως ένα πείραμα ελέγχου της κοινής γνώμης σε παγκόσμια κλίμακα, οργανωμένο. Αυτή δείτε την σαν μία πρόβα και σκεφτείτε ότι οι άνθρωποι οι οποίοι θα υποστούν αφενός προπαγάνδα με το καλό θα είναι πάρα πολλοί, και αυτοί, όπως έγινε και πρόσφατα, θα στραφούν εναντίον των υπολείπων που δεν δέχονται, όπως στράφηκαν εναντίον μας πάρα πολλοί συνάνθρωποι μας, γιατί τους αφιονίσανε ότι για ό,τι παθαίνετε φταίνε εκείνοι που δεν κάτσανε να τους βάλουμε μέσα τους στο γενετικό σκεύασμα. Όποιος λοιπόν δεν δέχεται βελτίωση, τα χαρακτηρίζεται ως εχθρός της κοινωνίας και ότι εξαιτίας του καθυστερεί η πρόοδος. Θα βλέπεις το κάθε ζαυλακωμένο το οποίο έχει κάτσει να υποστεί τάχα μου βελτίωση, να στρέφεται εναντίον σου και να σε κυνηγάει, γιατί έχει πιστεί ότι εξαιτίας σου δεν προχωράει η κοινωνία. Είναι μεγάλη εφεύρεση, επινόηση να στρέψεις τα πιο κουτάβια στην ανθρώπινη κοινωνία εναντίον των υπολείπων. Δεν χρειάζεται να στέλνεις μόνο σου τους κατασταλτικούς σου μηχανισμούς, αστυνομίες, στρατούς κλπ. Για να επιβάλλεις με το ζόρι, όπως κάναν στην Αυστραλία, που έβγαινε στο μπαλκόνι και πέρναγε το ελικόπτερο και σου φώναζε με τηλεαβόα, έμπα μέσα, αλλιώς θα σε πυροβολήσουμε. Γιατί άμα κάθεσαι στο μπαλκόνι σου διασπείρεις τον κορονοϊό. Ή που σε βάζαν κάτω άντρες των εκεί ματ, δεν ξέρω πώς λέγονται, και σε πέραν σηκωτό και σε στέλνανε πίσω μέσα, σε κλειδώνανε. Πολύ χειρότερα από ότι εδώ, μεγαλύτερη ιστερία. Ο οποίος λοιπόν δεν κάτσει με το καλό, θα αντιμετωπίσει την καταστολή. Και την καταστολή από πλευράς εξουσίας, αλλά και το bullying από αυτούς οι οποίοι ενέδωσαν πρώτοι. Αυτά τα αντιμετωπίσουμε. Στα πλαίσια αυτά λοιπόν, η ψηφιακή ολοκλήρωση, όπως λέγεται, αλλά στην πραγματικότητα ψηφιακός ολοκληρωτισμός, περιλαμβάνει
την παρακολούθηση, που αυτό γίνεται ήδη, αλλά θα ενταθεί ακόμη περισσότερο με τις λεγόμενες ψηφιακές ταυτότητες και τα τσιπάκια που περιέχουν μέσα, όπου θα έχουν όλα τα βιομετρικά σου χαρακτηριστικά, στα οποία όμως εσύ δεν θα έχεις καμία πρόσβαση, δεν θα μπορείς να ξέρεις, ενώ τώρα βγάζεις την ταυτότητά σου από την τσέπη, την κοιτάς και βλέπεις τι γράφει πάνω. Αυτό θα το κουβαλάς, αλλά δεν θα ξέρεις τι έχει μέσα. Είναι σαν την εποχή των φακέλων, ένας ψηφιακός φάκελος, τον κουβαλάς στην πλάτη σου, αλλά δεν μπορείς ποτέ να τον ανοίξεις, να τον κοιτάξεις. Μπορούν όμως να τον κοιτάξουν υπηρεσίες και μπορεί βέβαια και να τον χακάρουν και πολλοί άλλοι εξ αποστάσεως για δικούς τους σκοπούς. Το ψηφιακό χρήμα ή άειλο χρήμα είναι η άλλη όψη των ψηφιακών ταυτοτήτων. Το ψηφιακό ή άειλο χρήμα έχει σκοπό να σε κάνει εχμάλωτο της εξουσίας, να σε κάνει όμηρο, να μην έχεις καμία δυνατότητα αντίδρασης σε κανένα σχέδιο όταν σου ζητηθεί να το εφαρμόσεις, να αναγκάζεσαι να υποκύπτεις. Για ποιο λόγο? Είναι πολύ απλό. Πάρτε το παράδειγμα των υγειονομικών. 1η Σεπτέμβρη του 2021 μπήκανε σε αναστολή. Τους κόπηκε και ο μισθός. Πάρα πολλοί που δεν είχαν στην άκρη χρόνια εργασίας και δεν είχαν στην άκρη κάποιο ξύγκι, όπως το λέει ο λαός, δεν είχαν τι να κάψουν. Όσοι είχαν, την έβγαλαν. Όσοι δεν είχαν, κάναμε εράνους. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, κράτησαν. Οι περισσότεροι κράτησαν για περίπου 16 μήνες, ώσπου δικαιώθηκαν. Για φανταστείτε να υπήρχε τότε το άειλο χρήμα. 1η Σεπτέμβρη του 2021, δεν θα τους βγάζω σε αναστολή, απλώς θα τους μπλοκάρανε το τσιπάκι με τα χρήματα τα οποία θα είχαν πάνω τους. Από την 1η Σεπτέμβρη δεν θα είχαν ούτε μισό ευρώ για ένα κουλουράκι Θεσσαλονίκης, ούτε γάλα για το παιδί τους. Τι θα κάνανε? Θα τρέχανε όλοι τις 2 του μήνα και θα εμβολιαζόντουσαν. Δεν ήταν ανάγκη να τους βγάλουν σε αναστολή. Τίποτα. Από σήμερα δεν έχεις μία δεκάρα. Το τσιπάκι το έχεις, μπορεί να είναι σαν πιστωτική κάρτα, μπορεί να είναι σαν τσιπ. Μερικά βλήτα στη Σουηδία τρέξανε με χαρά και το βάλανε κάτω από το δέρμα τους, στο χέρι, ότι είναι trendy, ότι είναι in, δεν χρειάζεται να κουβαλάνε κάρτα, μην τη χάσουνε, θα κάνουν το χεράκι τους έτσι μπροστά στο μηχάνημα και θα είναι η συναλλαγή αστραπιαία. Πάντοτε υπάρχουν τα tech victims, όπως υπάρχουν και τα fashion victims, αλλά ο περισσότερος κόσμος μπορεί να αντισταθεί. Ίσως να μην δεχτεί, να μην έχει ούτε μία δεκάρα στην τσέπη του, παρά μόνο ένα τσιπάκι που όποτε θέλει η εξουσία του τον μπλοκάρει και του λέει πήγαινε, τράβα, κάτσε να σου βάλουμε μέσα σου το α ή το β συστατικό, αλλιώς δεν έχεις ούτε γάλα για το παιδί σου από σήμερα. Θα πας με την κάρτα σου στο φούρνο να πάρεις μια φρατζόλα ψωμί και εκεί που τις προηγούμενες μέρες έφευγαν 80 λεπτά από το τσιπάκι σου και πήγαιναν στο λογαριασμό του φούρναρη, τώρα δεν θα σου λέει είναι μπλοκαρισμένο. Δεν έχετε μία δεκάρα πουθενά στον πλανήτη. Υλικό χρήμα, χαρτονομίσματα, κέρματα δεν θα υπάρχουν πουθενά. Είσαι αβοήθητος, είσαι όμηρος, πολύ χειρότερα από τους όμηρους της Ρώμης. Εκείνοι τουλάχιστον μπορούσαν κάποια στιγμή να σπάσουν την αλυσίδα και να το βάλουν στα πόδια. Εσύ δεν θα μπορείς. Εάν λοιπόν ολοκληρωθεί το σχέδιο του λεγόμενου ψηφιακού ολοκληρωτισμού, τότε πας δεμένος χειροπόδαρα και για μετάνθρωπος. Δεν έχεις καμία δυνατότητα να αντιδράσεις, διότι στη βάση κάθε καταπίεσης... Δεν είναι τα χέρια άδεια στην μπαταρία, δώσε μου το άλλο. Στα χέρια, στη βάση κάθε καταπίεσης υπάρχει η οικονομική καταπίεση. Ο οποίος μπορεί να ελέγξει οικονομικά τον άλλον, μπορεί να του επιβάλλει ό,τι θέλει. Όπως υπάρχουν άπειροι γάμοι, ουσιαστικά διαλυμένοι, αλλά συνεχίζει η γυναίκα να κάθεται σπίτι γιατί αν φύγει δεν έχει τρόπο να ζήσει. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι εκεί
Αυτός που ελέγχει τον άλλον οικονομικά, τον ελέγχει με κάθε τρόπο. Όταν λοιπόν επινόησαν κάποιοι εύστροφοι, ευφυείς αλλά και διαστραμμένοι εγκέφαλοι, να μην υπάρχει χρήμα, αλλά να ξέρω το κράτος ανά πάσα ώρα και στιγμή τι έχεις μες στην τσέπη σου και κυρίως να το ελέγχω ώστε να μπορώ όποτε θέλω να στον μπλοκάρω και να μην έχεις τρόπο να ζήσεις. Τι και να έχεις βάλει 5 κονσέρβες στην πάντα, τι έγινε? Θα ζήσεις 5 μέρες και... Άρα αυτό είναι ο βασικότερος παράγοντας στον οποίο δίνει η παγκόσμια ελίτ τώρα τη μάχη στη γενικότερη πορεία που προσβλέπει στο μετανθρωπισμό. Η ψηφιακή καταπίεση είναι το μέσον για όσους είναι ανυπάκουοι, αλλά με την ευκαιρία και για όλους τους άλλους. Είπαμε λοιπόν ότι ο ένας τρόπος είναι με την καταπίεση μέσω ψηφιακού ελέγχου. Ο άλλος τρόπος είναι με την επέμβαση στη βιολογία και στο γονιδίωμα. Και είπαμε το γιατί θέλουν να μας πάνε εκεί. Διότι ένας μετάνθρωπος, όπως και αν το φανταστούν με οποιαδήποτε παραλλαγή, είναι ένα όν με πολύ λιγότερη βούληση από το σημερινό ή με καθόλου βούληση. Είναι ουσιαστικά ένα ενεργούμενο το οποίο εξυπηρετεί σκοπούς υπηρετικούς, αλλά είναι ακίνδυνο για την ελίτ, δεν πρόκειται ποτέ να εξεγερθεί, δεν πρόκειται ποτέ να τους ανατρέψει ούτε σε κανένα κράτος, ούτε παγκοσμίως, δεν πρόκειται ποτέ να τους αστερήσει τα προνόμια τους, δεν πρόκειται ποτέ να τους βάλει φυλακή ή να τους στείλει στην Καρμανιόλα. Αυτός είναι ο στόχος του μετανθρωπισμού. Γιατί καλά είναι να λέμε τι είναι ο μετανθρωπισμός, αλλά πρέπει και να βλέπουμε ποιοι χρησιμοποιούν τους μεσανθρωπιστές ως υπαλλήλους εντός εισαγωγικών και τους παρέχουν κάθε δυνατότητα και κάθε εξουσία να πετύχουν αυτό το πράγμα είτε με το καλό είτε με το άγριο. Με το καλό είναι με την προπαγάνδα. Εντός εισαγωγικών η λέξη καλό. Με το άγριο είναι με τον ψηφιακό ολοκληρωτισμό και με υπόβαθρο πάντοτε τη βιολογική παρέμβαση. Χωρίς βιολογική παρέμβαση δεν υπάρχει μετανθρωπισμός. Δεν νοείται μετανθρωπισμός στο σημερινό άνθρωπο, έτσι όπως είναι ακριβώς, χωρίς να τον πειράξει κάποιος το γονιδίωμά του. Μετάνθρωπος θα προκύψει όταν βλέπουμε υβρίδια ανθρώπων πλέον στους δρόμους. Αυτή λοιπόν η εφιαλτική προοπτική είναι που πρέπει να έχουμε κατά νου και που πρέπει να είμαστε αποφασιστικά αντίθετοι σε όλες τις συνιστώσεις της. Είτε είναι προπαγάνδα, είτε είναι ψηφιακός ολοκληρωτισμός, είτε είναι βιολογικές παρεμβάσεις για το καλό μας, του τύπου υπάρχει πια η δυνατότητα από την επιστήμη, αν θέλεις κυρία μου, να σου βγάλουμε το παιδάκι σου με μπλε ματάκια που θα είναι πάρα πολύ όμορφα. Αυτό θα λένε στους Μεσογειακούς βέβαια. Στους Βόρειους θα λένε θα το βγάλουμε με μαύρα ματάκια που πάνε πάρα πολύ γοητευτικά εδώ πάνω στα Βόρεια. Λοιπόν, δεν είναι μόνο αυτό που το λέω με απλοϊκό τρόπο, αλλά μπορούμε να του βάλουμε γονίδια που θα γίνει υπεραθλητής. Θα κάνει καριέρα σε δρόμους ταχύτητας. Εσύ είσαι ξυλοκόπος. Έχω άλλο για σένα. Θα κάνω το παιδί σου να μπορεί να σηκώνει βάρη. Θα γίνει αρσιβαρίστας. Θα παίρνει χρυσά μετάλλια. Ξέρεις πόσα χρήματα είναι αυτά? Θα κάνω το παιδί σου να κάνει μαθηματικούς υπολογισμούς αστραπιαία. Πιο γρήγορα και από ένα κομπιουτεράκι. Θα είναι μια μεγαλοφυΐα. Θα τον θαυμάζουν όλοι. Θα γίνει μεγάλος επιστήμονας. Έτσι γλυκαίνεται κανείς με τα τυράκια αυτά και δεν βλέπει τη φάκα. Αλλά όταν αυτά αρχίζουν και επεκτείνονται, κάθε φορά φέρνουν ένα εθισμό στην κοινωνία και την κάνουν έτοιμη να πάει ένα βήμα παραπέρα. Και ένα βήμα παραπέρα και ένα βήμα παραπέρα. Αυτή λοιπόν η ευγονική ανθρώπου που θεωρείται με τη σημερινή ηθική ότι είναι κάτι ανήθικο, ευγονική είχαν επιχειρήσει και οι Ναζί στη Γερμανία κάποτε.
να παράγουν ανώτερο είδος ανθρώπου, αλλά με αποτρόπαιους, με αποτρόπαια μέσα και με φρικαλαία μέσα. Άλλο η ευγονική στα σταφύλια, να βγάλω σουλτανίνα που δεν έχει κουκούτσια και να τρως σταφύλι χωρίς να φτύνεις όλη την ώρα κουκούτσια. Άλλο ευγονική στα γατάκια, να τα κάνω πιο υπάκουα, πιο ημέρα. Και άλλο η ευγονική σε άνθρωπο. Η ευγονική σε άνθρωπο είναι ένα φρικαλαίο σενάριο. Το έχουν ψηλαφίσει πάρα πολλοί συγγραφείς σε θεατρικά έργα, σε ταινίες λεγόμενες επιστημονικής φαντασίας. Άλλοτε λέγονται έτσι, άλλοτε λέγονται thriller. Στην πραγματικότητα η προοπτική είναι ένα thriller. Αυτά λοιπόν θα έχουμε μπροστά μας τα χρόνια που μας έρχονται να τα αντιμετωπίσουμε με διάφορες μορφές που θα τα συναντάμε στην καθημερινή μας ζωή. Όλα αυτά προωθούνται παράλληλα. Η woke κουλτούρα που θέλει να εθίσει τον κόσμο σε πρότυπα, ας τα πω, αλόκοτα, λιανεπικώς. Όλα αυτά θα τα συναντούμε συνέχεια με διάφορες μορφές. Θα παρουσιάζονται ως πρόοδος και όποιος αντιδρά σε αυτό θα είναι οπισθοδρομικός. Θα είναι συνωμοσιολόγος, θα είναι στριμμένος, θα είναι καθυστερημένος, θα είναι από άλλη εποχή που δεν μπορεί να εναρμονιστεί με τη σημερινή. Καταλαβαίνουμε όλοι μας λοιπόν τι πέφτει στις πλάτες μας. Πέφτει μια μεγάλη ευθύνη απέναντι στα παιδιά μας, τα εγγόνια μας και τις γενιές που θα έρθουν. Γιατί κι εμείς εδώ προσωρινοί είμαστε, δεν είναι δικός μας ο πλανήτης, τον είχαν άλλοι πριν από μας και θα τον έχουν άλλοι μετά από μας. Το θέμα είναι μην βοηθήσουμε από σήμερα η ζωή τους να γίνει ένας εφιάλτης των απογόνων μας. Και η δικιά μας, γιατί μπορεί να τα προλάβουμε κι εμείς πολλά από αυτά τα σενάρια. Σας ευχαριστώ. Δεν θέλω άλλο να μακρηγορήσω, γιατί θέλω να έχουμε και χρόνο να γίνουν ερωτήσεις από το κοινό προς τους ομιλητές, είτε προς κάποιον συγκεκριμένα, είτε γενική ερώτηση που μπορεί να την απαντήσει όποιος θέλει. Ευχαριστώ. Μπορούμε να θέσουμε ερώτημα? Βέβαια. Για εσάς, γιατρέ. Σηκωθείτε όρθια να ακούγεστε καλύτερα. Ονομάζομαι Μάιρα Κατσίκη, χαίρομαι πολύ. Να είστε καλά. Παρακολουθώ, ξεκινώντας από το Facebook, δυστυχώς με αφορμή το ξέσπασμα του κορονοϊού, επειδή θέσατε... Πιο πριν δεν με ήξερες. Είδες τώρα τι έχανες. Λοιπόν, επειδή θέσατε πάρα πολύ μεγάλο κίνδυνο βιολογικό με τα πειράματα και αυτό και τα λοιπά, θέλω να σας ρωτήσω την άποψή σας, εάν έχετε και αν γνωρίζετε να μας πείτε, για τη διασπορά της ακίδας, για το setting. Γιατί μπορεί να μην συμμετέχω, γελάτε, αλλά εγώ που είναι... Όλοι αυτό με ρωτάνε. Δεν ξέρω. Ωραία. Να αντισταθώ. Να μην πάμε στον COVID, να μείνουμε στα σημερινά μας θέματα. Με τον COVID τα έχω πει χιλιάδες φορές. Δεν είναι σήμερα η εκπομπή για τον COVID. Μιλώ για τα πειράματα. Μιλώ για τις ουσίες που τις αναφέρατε στο πατρές που κάνατε. Πείτε μας λοιπόν, αντιστεκόμαστε. Δεν. Από εκεί και πέρα όμως τι κάνουμε, κλεινόμαστε. Δηλαδή, κι αν έχετε άποψη, γιατί μπορεί η έρευνα να μην είναι ολοκληρωμένη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα κάνω μια εξαίρεση για αυτό, αλλά μην επεκταθούμε μετά στον COVID, έτσι. Γιατί θα εκτρέψουμε τη σημερινή συγκέντρωση σε άλλο θέμα από αυτό για το οποίο έγινε. Με τον COVID συνέβη πράγματι ένα μεγάλο γενετικό πείραμα και από ό,τι φαίνεται δοκιμάστηκαν πολλές και διαφορετικές ουσίες. Υπήρξαν παρτίδες και παρτίδες. Όσον αφορά όμως τον τρόπο λειτουργίας αυτών των λεγόμενων εμβολίων που δεν είναι εμβόλια, είναι γενετικοί τροποποιητές,
επεμβαίνουν στο κύτταρό μας και το διατάζουν να παράγει τις πρωτεΐνες που περιβάλλουν τον κορονοϊό απ' έξω, γνωστές και ως ακίδες, επειδή αρχικά πιστεύαμε ότι λειτουργούν σαν γάντζι, με τους οποίους προσδένεται πάνω στο κύτταρό μας ο κορονοϊός και μετά εισχωρεί μέσα για να κάνει τα δικά του. Αυτές οι ακίδες όμως αποδείχθηκε ότι είναι και θρομβογόνες, αλλά και έχουν και ένα σωρό άλλα προβλήματα. Ουσιαστικά αυτές είναι το πρόβλημα του ιού. Όταν λοιπόν σου βάζουμε ένα μέσα γενετικό κώδικα που διατάσσει τα κύτταρά σου να παράγουν ακίδες, αυτές, η φιλοσοφία υποτίθεται είναι να σκορπίσουν σε όλο το σώμα, να τα δει το ανοσοποιητικό μας ότι είναι ξένες πρωτεΐνες και να βγάλει αντισώματα σε αυτά, έτσι ώστε να είναι έτοιμο όταν θα μπει ο αληθινός κορονοϊός να έχει έτοιμα αντισώματα. Έλα όμως που αυτά παράγονται από την πρώτη ώρα της ένεσης, ενώ το ανοσοποιητικό μέχρι να τις πάρει χαμπάρι θα περάσουν 2-3 μέρες. Μέχρι να ταυτοποιήσει ένα ξένο συστατικό και να παράγει αντισώματα σε αυτό, χρειάζεται ένας χρόνος αναγνώρισης. Άρα λοιπόν για κάνα 2 μέρες τουλάχιστον αυτές παίζουν μόνες τους μες στο γήπεδο. Προκαλούν ζημιές, προτού ακόμη γίνει επιστράτευση από τον οργανισμό. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, δεν αδρανοποιούνται όλες, δεν καταστρέφονται όλες. Μερικές πάνε και ενσωματώνονται πάνω στα κύτταρά μας. Κολλάνε πάνω σε διάφορα κύτταρα. Εκεί που κυκλοφορούν με το αίμα, μπορεί μερικές να κολλήσουν σε κύτταρα του θηροειδούς. Κάποιες άλλες να κολλήσουν σε κύτταρα του ύπατος. Κάποιες άλλες απλώς μες στα αγκία που κυκλοφορούν να κολλήσουν στα τυχώματα των αγκίων. Κάποτε γίνεται η επιστράτευση και έρχονται τα κύτταρα δολοφόνοι, τα λευκά αιμοσφαίρια του ανθρώπου, τα αμυντικά, που όπου συναντούν εισβολέα πάνε και τον σκοτώνουν και βλέπουν τώρα κύτταρα που έχουν πάνω στην επιφάνειά τους ακίδες. Τα περνάνε για εχθρούς και πάνε και τα καταστρέφουν. Καταστρέφουν τα δικά μας τα κύτταρα, τα άλλα δικά μας κύτταρα που έχουν πάνω τους ακίδες. Εάν χτυπήσουν λοιπόν το ανοσοποιητικό μας σύστημα κάποιες ακίδες που είναι στα τυχώματα των αγκίων, εκεί θα τρυπήσει το αγκείο και θα κάνουμε αιμορραγία. Αν είναι στο κεφάλι, εγκεφαλική αιμορραγία. Έχω χάσει ασθενείς έτσι. Εάν χτυπήσει κύτταρα που έχουν ακίδα και βρίσκονται στο θηροειδή, θα μας κάνει θηροειδίτιδα, αυτοάνωση. Αν χτυπήσει στο ύπαρ, θα κάνει αυτοάνωση υπατήτιδα. Υπάρχουν μελέτες για αυτοάνωσες υπατήτιδες και για οποιοδήποτε άλλο μέρος του σώματος. Το mRNA, το οποίο σου κάνουν και περιέχει τη γενετική οδηγία για αυτά, υποτίθεται σε λίγες ώρες καταστρεφόταν και έφευγε. Υπάρχουν μελέτες σήμερα που έχουν διαπιστώσει ότι σε διάφορα σημεία του σώματος παραμένει και είναι ακόμη ενεργό ακόμη και 180 μέρες μετά την ένεση. 6 μήνες. 180 μέρες γίνανε οι μελέτες. Δεν σημαίνει ότι σε 181 δεν υπάρχουν. Αν γίνουν μελέτες για 200 ή για 250 μπορεί να βρουν και για 250. Αλλά μέχρι σήμερα είναι τεκμηριωμένο ότι και 180 μέρες μετά υπάρχει ενεργό mRNA σε διάφορα σημεία του σώματος όπου πάει εκεί πέρα και δεν το βρίσκουν εύκολα να καταστραφεί. Απ' την άλλη, οι ακίδες που κυκλοφορούν δεν κολλάνε μόνο στα κύτταρα, ούτε προκαλούν θρομβώσεις μόνο στα αγκία. Επειδή είναι μικρά στο μοριακό τους βάρος, περνάνε μέσα από ηθμούς, μέσα από φραγμούς, φίλτρα που έχει το σώμα και βγαίνουν και στις εκκρίσεις του σώματος και στα υγρά του σώματος. Βγαίνουν στο δάκρυ, στο σάλιο, στον υδρότα, στο σπέρμα. Δεν υπάρχουν εμπεριστατωμένες μελέτες. Τι ποσότητα, πόσες μέρες, πόση διάρκεια δηλαδή έχει αυτό το φαινόμενο του shedding. Ότι είναι υπαρκτό, είναι υπαρκτό. Έχουμε μελέτες, τις πρώτες που είχα αναφέρει ήταν από το VAERS της Αμερικής, μωρά που θυλάζανε, η μητέρα του σήμερα εμβολιάστηκε και αύριο τα μωρά παθαίναν θρόμβωση, γιατί το πίνανε τις ακίδες μέσα από το γάλα της μητέρας. Φαίνεται ότι κάθε ανταλλαγή υγρών ανάμεσα σε δύο άτομα, είτε είναι μητέρα και παιδί, είτε είναι ζευγάρι κλπ, μεταφέρει. Αλλά ίσως τα πιο ευάλωτα είναι τα μωρά, γιατί λόγω του πολύ μικρού βάρους, πολύ μικρού μεγέθους σώματος, ακόμα και η ελάχιστη ποσότητα που θα πάρουν, για αυτά είναι μεγάλη. Για μεγάλους, δεν είχαμε μέχρι πρόσφατα
εμπεριστατωμένες μελέτες εάν προκαλούν κάτι σημαντικό ή κάνουν κάτι, αλλά όχι βαρύ κλπ. Πρόσφατα έχω και αναφορές όμως που λένε ότι έχουν βρει σε αίματα εμβολιασμένων, ανεμβολίαστων, χαρακτηριστικά που τα βλέπαν μέχρι πρότινος σε αίματα εμβολιασμένων. Πιθανόν κάποιος έντυνε να γίνεται και ίσως όχι μόνο στην ακίδα, αλλά και σε άλλα συστατικά του εμβολίου, μέσω ανταλλαγής υγρών, όπως ένα ζευγάρι, ας πούμε. Δεν ξέρουμε περισσότερα ακόμη, πιο εμπεριστατωμένα, και δεν θέλω να φάω και όλη τη βραδιά πάνω σε αυτό. Ευχαριστώ. Η ερώτηση ποια είναι? Έχετε δώσει κανένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, μπορούμε να κάνουμε κάτι ως βιολογικά όντα εμείς οι γυναίκες? Επειδή εμείς γεννάμε τους ανθρώπους βιολογικά. Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα τώρα. Ευχαριστώ πολύ. Έλα. Εγώ να απαντήσω. Εσύ. Τώρα, να απαντήσω εγώ λοιπόν, όσο μπορώ, γιατί είναι αυτό που βάζετε μια τοποθέτηση περισσότερο από ένα ερώτημα. Να πω καταρχάς ότι όντως ο νεοφεμινισμός, έτσι όπως είναι σήμερα και έτσι όπως γράφεται σήμερα, έχει τις απαρχές του και έχει βεβαίως κάποια καταγωγική σχέση με τον φεμινισμό, αλλά μόνο καταγωγική σχέση. Έχει αλλάξει εντελώς προς το εσωτερικό του περιεχόμενο. Είναι άλλο κλασικός φεμινισμός και είναι άλλο νεοφεμινισμός. Βεβαίως μπορούμε να δούμε πολλά στοιχεία της woke κουλτούρας και της ακυρωτικής κουλτούρας κλπ. Να έχουν μια καταγωγή επίσης από την αριστερά και από το Μάη του 1968. Να κάνει κάτι. Όχι. Λοιπόν, και από το Μάη του 1968, αυτό που λέτε περί του Friends Theory είναι μια ολόκληρη πολύ μεγάλη συζήτηση, πώς ουσιαστικά παίρνουν, τσιμπάνε ιδεολογικά, φιλοσοφικά όλες τις φάσεις από εκεί για να στηρίξουν τις θέσεις σήμερα. Αυτό που είναι το ενδιαφέρον όμως, είναι ότι αυτού του τύπου η αριστερά, έτσι όπως έχει έρθει σήμερα υπό το woke και cancel πρόσημό της, θα έλεγα, όπως είπα προηγουμένως, βαίνει με την άλλη πλευρά του νεοφιλελεύθερου καζινοκαπιταλισμού, κουμπώνει τέλεια και δημιουργεί αυτό το έκτρωμα για το οποίο συζητάμε σήμερα. Έχουμε ξεφύγει λοιπόν από την εποχή. Πατήσανε εκεί, την εποχή που λέτε, του Μάη του 1968, αλλά την πήγανε πολύ μακριά τη βαλίτσα. Να το βάλω. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω την κυρία, δεν τη βλέπω τώρα, για την τοποθέτηση. Ήταν πάρα πολύ εύστοχη. Ο φεμινισμός συνδέεται κατά κάποιο τρόπο, και ο νεοφεμινισμός που είπε η Ευγενία, με τον μετανθρωπισμό. Μιλήσατε για μια αυτονόμηση της γυναίκας, δηλαδή δεν χρειάζεται κανέναν άλλον, όπως σε αυτό που βασίζεται το my body, my choice. Δηλαδή είναι σώμα μου, θα το κάνω ό,τι θέλω. Είναι μια καμπάνια, ας πούμε, που λέει ότι η γυναίκα μόνο θα αποφασίσει αν θα μείνει έγκυος, πότε θα μείνει έγκυος, αν θα διακόψει μια κοίηση και όλα αυτά, και δεν οφείλει να δώσει λογαριασμό απολύτως σε κανέναν, ούτε στον πατέρα του παιδιού. Ο μετανθρωπισμός λέει ότι κατηγορεί την ιεραρχία, δηλαδή το ότι ο άνθρωπος είναι ψηλότερα από όλους τους υπόλοιπους και κυριαρχεί από όλα τα άλλα είδη, θεωρεί ότι αυτό επεκτάθηκε και μέσα στο σύνολο των ανθρώπων, και γι' αυτό είχαμε και έχουμε πατριαρχία, μισογυνισμό, διακρίσεις, μισανδρισμό, σοβινισμό και όλα τα υπόλοιπα, εθνικισμό, και προτείνει, και εδώ είναι μια λέξη κλειδί, τη συμπερίληψη όλων των μειονοτήτων και υπόσχεται αυτοί που υποτίθεται είναι πολίτες δεύτερης κατηγορίας να τους αποκαταστήσει με μια ίση μεταχείριση. Η κουλτούρα για τη γυναίκα, αν μιλήσουμε, της κρυοκατάψυξης οαρίων, του προγραμματισμού και όλα αυτά, είναι κάτι που νομίζω πρέπει οι γυναίκες να προσεγγίζουν έτσι με μια μεγαλύτερη ευαισθησία, όπως αναφέρατε. Έχω και εγώ μια άλλη πτυχή. Τι έφερε η λεγόμενη προσπάθεια για ισότητα, έτσι όπως έγινε. Ουσιαστικά ήταν μια μπανανόφλουδα του συστήματος που την πέταξε και οι γυναίκες πάτησαν και γλίστρησαν. Τις κολάκευσε με το ότι θα πετύχουν ισότητα με τον άντρα, θα μπουν στην παραγωγική διαδικασία, θα κάνουν, θα ράνουν, θα είναι απελευθερωμένες.
Το σημερινό αποτέλεσμα το βλέπουμε ποιο ήταν. Γιατί τους το έκανε, για το καλό τους? Όχι βέβαια. Τι πέτυχε? Πέτυχε σήμερα να έχει 2 ανθρώπους στην παραγωγική διαδικασία και να τις κοστίζει όσο τους κόστιζε παλιά ο ένας. Η παραδοσιακή ελληνική οικογένεια είχε ένα πατέρα που δούλευε, μεροκάματο, μια μαμά, 2 παιδάκια στο σπίτι. Ένα μεροκάματο ζούσε η οικογένεια, φτωχικά αλλά ζούσε. Σήμερα ζει με ένα? Όχι. Σήμερα δουλεύουν και οι 2 και πάλι δύσκολα τα βγάζουν πέρα. Άρα τους έχει μοιράσει το μισθό του άντρα στα 2. Έχει 4 χέρια. Ο καπιταλισμός έχει 4 χέρια στη δούλεψή του. Ο καπιταλισμός με ένα κόστος που είχε παλιά για τα 2 χέρια. Μπήκαν και οι 2 στην παραγωγή και παίρνουν όσο έπαιρνε παλιά ένας. Αυτό επετεύχθη σήμερα. Πέρα από το ότι γέμισε ο τόπος διαζύγια, σκόρπια παιδιά στους δρόμους κλπ. Γιατί κακά τα ψέματα, ο στήλος της οικογένειας είναι η γυναίκα, όσο και αν δεν σας αρέσει τους άντρες. Ο άντρας όταν δεν φέρεται καλά και η γυναίκα είναι σοβαρή, κρατιέται η οικογένεια. Ο άντρας όσο καλά και να φέρεται, άμα η γυναίκα δεν είναι σοβαρή, η οικογένεια διαλύεται. Ουσιαστικά λοιπόν, σήμερα από πλευράς αγοραστικής αξίας, έχει το σύστημα 2 ανθρώπους να του δουλεύουν και να του κοστίζουν όσο πριν 30, 40, 50 χρόνια του κόστιζε ένας. Δεν ήθελε να φανεί το ότι διαρκώς μειώνονται οι μισθοί, μειώνονται από πλευράς αγοραστικής δύναμης, έστω και αν έπαιρναν μια μικρή τιμαριθμική αναπροσαρμογή. Στην πραγματικότητα η αγοραστική δύναμη όλο έπεφτε. Κάποια στιγμή θα έφτανε να μην μπορεί να ζήσει η οικογένεια με έναν μισθό. Πώς θα βάλουμε και έναν δεύτερο από το ίδιο σπίτι να δουλεύει? Και σιγά σιγά τους μοίρασε αυτό που παλιά έδινε μόνο στον άντρα. Αυτό είναι η εργασιακή ή αν θέλετε η κοινωνική πτυχή της υπόθεσης. Ήταν μια μπανανόφρουτα αυτή. Ίσως θα έπρεπε να το είχαν σκεφτεί λίγο διαφορετικά το πώς θα το είχαν υλοποιήσει οι γυναίκες την χειραφέτησή τους. Αυτό πρέπει να τους πήρε τα παιδιά το σύστημα. Ναι. Βάζοντας τη γυναίκα στην αγορά εργασίας, να πάνε το κράτος τα παιδιά, γιατί είναι Ναι. τόπο. Τα διαπαιδαγωγεί όπως θέλει. Και συνήθως τα βγάζει απολυτικοποίητα, άβουλα. Σου δίνω 10 GB να σερφάρεις και έλα κάτσε να σε τρυπήσω να σου βάλω μέσα κάτι που δεν ξέρεις καν τι είναι. Και πάει το άλλο για να πάρει 10 GB να σερφάρει. Έχουν αλλάξει τις ηθικές αξίες σταδιακά στη νεολαία. Να συμπληρώσω κάτι ενδιαφέρον που σκέφτομαι εγώ μόνο. Σήκω πάνω και συμπλήρωσέ το. Και γέμισε τυποποιημένα προϊόντα δηλητήρια το τραπέζι. Ναι, εντάξει. Της ευκολίας και της ταχύτητας που η γυναίκα πια εργαζόταν και δεν προλάβαινε και ξεχάσαμε οτιδήποτε άλλο. Ναι, έτσι καθιερώθηκε η νοοτροπία του εσείς απλά προσθέστε ζεστό νερό, ανακατέψτε και σερβίρετε. Ναι, τίποτα δεν είναι handmade πλέον. Έτσι. Εγώ με τα χεράκια μου το άνοιξα που λέγε μια παλιά διαφήμιση. Άλλος. Σας παρακολουθώ λοιπόν πολύ καιρό, διαδικτυακά μου, όμως σας έχω λίγο κοντά. Η ερώτησή μου, και δεν απευθύνεται σε κάποιον συγκεκριμένο, είναι η εξής. Όλη αυτή η φάση που περνάμε τώρα, που τα έχετε αναλύσει πάρα πολύ καλά, το επίπεδο των κορονοϊών, κουλτούρας κλπ., που ασχολεί μάλλον την ανθρωπότητα και την ελληνική κατάσταση τα τελευταία χρόνια, μου θυμίζει πάρα πολύ την προηγούμενη φάση, την οικονομική κρίση, αγανακτισμένους, μνημόνια και όλα αυτά. Επειδή έχουμε περάσει από 14 χρόνια από αυτό, εγώ σας λέω ότι πραγματικά αισθάνομαι, έχω καταλάβει πολύ μεγάλο ποσοστό από το τι συμβαίνει. Και πραγματικά δεν είμαι κοινά ότι 14 χρόνια τώρα αισθάνομαι ανήμπορο. Δηλαδή, δεν τα βλέπω να γίνεται, δεν θα γίνει αυτό, γίνεται, θα γίνει εκείνο, γίνεται. Τι μπορούμε να κάνουμε, να το σταματήσουμε αυτό, πιστεύετε? Ή είναι απλά το βλέπουμε, το διαπιστώνουμε και οκ. Αυτή είναι η ερώτηση μου και πώς. Θα δώσω εγώ μια απάντηση και θα απαντήσουν και οι 2 εξαίρετες κυρίες δεξιά μου και αριστερά μου. Αν μπορούμε να το σταματήσουμε. Από εμάς εξαρτάται το εξής. Είμαστε όμως ένας συντελεστής της εξίσωσης. Δεν είμαστε ο μόνος. Δεν εξαρτάται μόνο από εμάς. Είναι μια διελκυστίνδα, ένα σκηνή που τραβάνε κάποιοι από εδώ και κάποιοι από την άλλη. Δεν τραβάει μόνο ένας, υπάρχουν και από την άλλη κάποιοι που τραβάνε. Οπότε, η καθημερινή μας μάχη κοινωνική είναι σε αυτό το τομέα.
Εμείς, ως συνέπεια, επιλέξαμε το δρόμο της διαφώτισης του κοινού, σαν πιο δύσκολο και πιο μακρόπνοο από την απλή λύση που επέλεξαν άλλοι που είπανε κάνουμε ένα κόμμα, ψηφίστε μας να τα λύσουμε. Δεν πιστεύουμε ότι μπορεί κάποιο κομματίδιο να λύσει τίποτα. Ουσιαστικά θέλει αφύπνιση του κόσμου. Με τι σκοπό? Να επιτευχθεί μια κατάσταση που λέγεται με μια μαγική λεξούλα μαζικοποίηση. Εάν ακόμα και η καλύτερη λύση που έχει επινοήσει άνθρωπος δεν έχει οπαδούς, δεν είναι κτήμα των μαζών, δεν έχει καμία προοπτική. Η μαζικοποίηση των ιδεών είναι αυτή που φέρνει την τελική επικράτηση, αλλιώς θα τις πάρει ο χρόνος, όπως έχει πάρει πάρα πολλές ευφυείς, μεγαλοφυείς αν θέλετε, ιδέες που δεν μαζικοποιήθηκαν ποτέ. Άρα λοιπόν, πώς μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε? Βοηθώντας όλοι μας να ξυπνήσουμε κι άλλους γύρω μας, συζητήσεις, κουβέντες, στην οικογένεια, στους συναδέλφους, στην εργασία, με γείτονες, με οτιδήποτε. Και κάθε φορά να έχουμε μεγαλύτερο ακροατήριο. Όσο περισσότεροι άνθρωποι καταλάβουν τι παίζεται πάνω στις πλάτες τους, τόσο λιγότερες είναι οι πιθανότητες αυτό να επικρατήσει. Επιγραμματικά, ενημέρωση, κινητοποίηση σε ομαδικό επίπεδο φορείς πολιτών που θα ζητούν να υπάρχει έλεγχος και από τους ίδιους, πώς να πω, τι συμβαίνει, τι θα ψηφιοποιηθεί, τι όχι. Να μην ξεχνάμε και να μην αφήνουμε ανενεργούς τους μηχανισμούς της δημοκρατίας όσους μας έχουν απομείνει. Και κυρίως, εγώ θα έλεγα, όχι στην κατάθλιψη που προσπαθούν να μας επιβάλλουν οποιοδήποτε, όχι στη θυματοποίηση. Μια αντίσταση στην κατάθλιψη είναι πάρα πολύ σημαντική. Τι να πει ένας ψυχολόγος μετά από ένα τέτοιο σχόλιο, λοιπόν? Καταρχάς, το ζήτημα που βάζετε, το ερώτημα που βάζετε είναι πολιτικό. Ξεκάθαρα. Και είναι από ένα άτομο λοιπόν σκέτο, ίσως ο κ. Σαρβανίτης με τη συνέπεια και λοιπά, είναι πιο εντεταλμένος από μένα να απαντήσει σε αυτό. Αναφερθήκατε όμως στο μνημόνιο πάρα πολύ σωστά. Αυτή η ιστορία που έγινε με την καραντίνα βρήκε τον ελληνικό λαό. Ας μιλήσουμε για την ελληνική περίπτωση, γιατί όλο όσο συζητήσαμε είναι πρόβλημα του δυτικού κόσμου ευρύτερα. Του δυτικού. Λοιπόν, αλλά ας μείνουμε στην ελληνική περίπτωση. Όλο αυτό που συνέβη με την καραντίνα, με το κλείσιμο κλπ. Βρήκε μια ελληνική κοινωνία που της είχε πέσει πριν το μνημόνιο. Όπως γίνεται πάντα σε όλες τις περιπτώσεις αυτές και τις ιστορικές συγκυρίες, κάθε φορά μας πέφτει κάτι στο κεφάλι και ξεχνάμε το προηγούμενο που μας είχε πέσει κάτι πριν και ξεχάσαμε το προηγούμενο. Πολύ σωστά λοιπόν το βάζετε στα πλαίσια μιας ιστορικής συνέχειας. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν ότι η καραντίνα, η πανδημία, πέστε το όπως θέλετε, βρήκε έναν λαό με μια γενικευμένη κρίση σε όλα τα επίπεδα, όχι μόνο οικονομική, πολιτισμική, κοινωνική, πολιτική κλπ. Άρα έναν λαό ήδη εξαθλιωμένο σε πολύ μεγάλο βαθμό, άρα πολύ πιο εύκολο στο να είναι ενδοτικός. Άρα να σκύβει το κεφάλι. Είχε ήδη καλλιεργηθεί μέσω των μνημονίων, καταρχάς σε οικονομικό, αλλά όχι μόνο, ξαναλέω, επίπεδο, η δουλοποίησή του. Αυτό λοιπόν, το οποίο θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας, νομίζω, για να απαντηθεί το ερώτημά σας, είναι ότι οι συλλογικές ταυτότητες, εθνοτικές κλπ. Είναι μία αντίσταση σε όλο αυτό που συζητάμε γύρω από το μετάνθρωπο. Λοιπόν, άρα το ότι χτυπιώνται συστηματικά οι συλλογικές ταυτότητες δεν είναι τυχαίο. Αυτός που έχει μια συλλογική ταυτότητα ισχυρή αντιστέκεται πολύ περισσότερο από κάποιον που είναι ένα άτομο το οποίο κινείται εδώ και εκεί, ο οποίος, όπως είπατε, για να το συνδέσω, στην καθημερινή του ζωή σε πολύ μεγάλο βαθμό ζει σκουπιδολάγνα. Καταναλώνει σκουπίδια, ζει με σκουπίδια, επικοινωνεί με σκουπίδο τρόπο κλπ. Τι είναι το σκουπίδι? Το παίρνει ο αέρας. Δεξιά και αριστερά. Δεν έχει ρίζες, δεν έχει βάρος. Ένας άνθρωπος που έχει ισχυρή ταυτότητα σε πολλαπλά επίπεδα έχει βάρος. Άρα μπορεί να αντισταθεί και πολύ περισσότερο. Τώρα, ως προς το πολιτικό ερώτημα που βάλατε, θα έλεγα, απαντώντας το ερώτημα με ένα ερώτημα, όταν γινόταν όλη αυτή η ιστορία με την καραντίνα, έλεγα το εξής. Όταν λένε μείνετε όλοι στο σπίτι, ήταν ψυχό το ερώτημα, έτσι, πώς σκέφτονται οι άνθρωποι κοινωνικής ψυχολογίας. Αν κάθε φορά, όπως είναι αντιδραστική η έφηβη, ας πούμε, μείνετε σπίτι, όλοι έξω.
Φορέστε μάσκες, όλοι. Γιατί δεν φοράς τη μάσκα σου? Μάσκα εγώ. Τη φόρεσα, με συγχωρείτε. Γιατί δεν είσαι σπίτι σου? Δεν είμαι σπίτι μου εγώ. Έχετε απόλυτο δίκιο, πάω αμέσως σπίτι μου. Και άλλαζα γειτονιά. Αν αυτό συνέβαινε μαζικά σε όλο το λαό, αυτό που λέω βεβαίως είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι σύστημα διπλής εξουσίας και λέγεται μαζική απίθεια. Πάρα πολύ δύσκολο κοινωνικά να εφαρμοστεί. Λοιπόν, άρα και πολιτικά να καλλιεργηθεί και να δουλευτεί. Αν όμως γινότανε με αυτούς τους όρους, θα έλεγα καθόλου αιμοσταγός, καθόλου άγρια. Αυτό από μόνο του θα ήταν ένας απίστευτος κλειδονισμός. Αλλά αυτό απαιτεί έναν λαό, ο οποίος έχει κότσια, να το πω έτσι απλά. Θα έρθω λίγο από εκεί. Δεν το είπα πολύ σωστά γιατί το είπαν οι προηγούμενοι. Διαφωτισμός, διαφώτιση, αυτό Ή έναν λαό με την νοοτροπία των Ινδών, γιατί αυτά μου θύμισαν τον Γκάντι, έτσι, και την μη βία του, η οποία τελικώς ανάγκασε την Βρετανική Αυτοκρατορία να τους αφήσει ήσυχους, γιατί ό,τι και να έλεγε δεν κάναν τίποτα. Όμως και πάλι θα καταλήξουμε στο ίδιο. Μαζικοποίηση. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ για να το κάνεις αυτό. Δεν μπορεί να το κάνουν 8 άνθρωποι, ούτε 32, ούτε 127. Θέλεις πάρα πολλές χιλιάδες ανθρώπους που να είναι σε αυτό το πνεύμα ή δυνατόν την πλειοψηφία του λαού. Επιτρέψτε μου να συμπληρώσω λίγο την απάντηση που προσπαθούμε να δώσουμε στην πολύ εύστοχη παρατήρηση που έκανε ο φίλος. Ξεκίνησε η ιστορία με τα μνημόνια. Ξεσηκώθηκε ο κόσμος, βγήκε στις πλατείες. Πώς κεφαλαιοποιήθηκε αυτό από την ελληνική κοινωνία? Ξέρει κανείς την απάντηση? Μπράβο. Μπράβο. Είχαμε λοιπόν τις εκλογές του 1985, που ήρθε η αριστερά με τον Τσίπρα και πριν περάσει το εξάμηνο, το όχι το έκανε ναι. Πάμε παρακάτω. Έμεινε τίποτα? Τίποτα. Η συνέπεια δημιουργήθηκε για ένα λόγο. Η συνέπεια δημιουργήθηκε για ένα λόγο. Έχουμε 3.600 κόμματα κατατεθειμένα από την ίδρυση του ελληνικού κράτους στον Άριο Πάγο. Είπαμε λοιπόν ότι το πιο αστείο και το πιο τελευταίο είναι να φτιάξει κανείς ένα κόμμα, γιατί έχουμε τόσο. Και είπαμε ότι η συνέπεια δεν είναι κόμμα, ούτε πρόκειται να γίνει. Πρέπει επιτέλους να φτιαχτεί μια οργανωτική δομή σε ένα πλαίσιο συνεννόησης και έντιμης σχέσης μεταξύ μας, ώστε να μείνει κάτι από όλο αυτό που περνάμε τα τελευταία 15 χρόνια. Προσπαθήσαμε για την ανατροπή. Αυτό ήρθε μετά την προσπάθεια που κάναμε να μαζέψουμε όλα τα εξοκοινοβουλευτικά κόμματα σε μια συμμαχία προεκλογική για τη... Τι έχει το... Συγγνώμη, αλλά δεν είμαι εξοικειωμένος. Προσπαθήσαμε λοιπόν να τους φέρουμε σε επαφή, ξοδέψαμε πάρα πολύ χρόνο, ήταν εξαιρετικά έντιμοι και ενθουσιώδεις τις πρώτες συναντήσεις και στο τέλος αποδείχτηκε από όλες αυτές τις επαφές που κάναμε 1,5-2 χρόνια για τις 2 εκλογικές αναμετρήσεις, ότι οι νέοι σωτήρες, οι αρχηγοί των κομματιδίων, ή έχουν νοητικό πρόβλημα ή είναι στημένοι και χρηματοδοτούνται από το σύστημα υπηρετώντας την τακτική του Διήρη και Βασίλευε. Είχαμε εκτιμήσει στη συνέπεια ότι αυτή η συμμαχία θα μας έδινε το λιγότερο ένα 10% στις εκλογές του Μαΐου. Και το μεγαλύτερο εκτιμούσαμε ότι ήταν γύρω στο 15%. Εμείς δεν ζητήσαμε τίποτα. Θέλαμε απλά πάνω στους 3 πολιτικούς άξονες που τοποθετήσαμε
να ομονοήσουμε. Έλεγε ο Αρβανίτης ότι όταν ο ασθενής είναι στην εντατική, δεν συζητάς τι θα σπουδάσει. Το πρώτο πράγμα που έχεις να κάνεις είναι να του βγάλεις τα καλώδια, αν μπορείς να το σηκώσεις όρθιο, να αρχίσει να περπατάει και μετά έχεις. Είχαμε λοιπόν 3 πολιτικούς άξονες, στους οποίους δεν διαφωνούσε κανένας τους. Και είπαμε, θα πάμε με το μίνιμουμ των απαιτήσεων. Αν υπάρξει και 4ος που συμφωνείτε όλοι, θα τον προσθέσουμε. Ό,τι διαφωνούμε, δεν το πετάμε, το αφήνουμε στην άκρη να το συζητήσουμε στο σωστό χρόνο, με το σωστό τρόπο. Δυστυχώς, τα αποτελέσματα τα είδατε. Υποκρισία. Το εργαλείο λοιπόν, το ζητούμενο σήμερα, είναι ο καθένας συνειδητοποιημένος να αρχίσει αυτά που σήμερα άκουσε να τα περνάει στο περιβάλλον του με ένα σωστό επικοινωνιακό τρόπο. Έχουμε γράψει βίντεο, αν θα μπείτε στην ιστοσελίδα μας λέμε και τι μπορεί να κάνει ο κάθε εθελοντής της συνέπειας. Εάν θέλουμε να μείνει κάτι από τη 15ετία, είναι να φτιαχτεί μια σοβαρή οργανωτική δομή, να γνωριστούμε μεταξύ μας, γιατί δεν γνωριζόμαστε. Είχαμε βάλει ένα στόχο που είπαμε ότι για να γίνει ανατροπή χρειάζεται οι εθελοντές της συνέπειας ή του οποιουδήποτε, εν πάση περιπτώσει, σχήματος, το οποίο δεν κάνει άλματα στον αέρα, θα πρέπει τουλάχιστον να φτάσει τα 2 εκατομμύρια εθελοντές, ώστε με βάση την κοινωνική μηχανική, αυτοί οι εθελοντές, και όχι η συνέπεια, θα βάλουν μπροστά ένα πολιτικό φορέα για να κάνουν την ανατροπή, έχοντας υπόψη ότι το 5% από αυτούς, δηλαδή 100.000, θα ήταν σε θέση να καταλάβουν τις θέσεις που είναι απαιτούμενες για να κυβερνηθεί η χώρα σαν εναλλακτικό σενάριο αυτού που δεν αρέσει σε κανένα. Εμείς συνεχίζουμε τον αγώνα. Η πρώτη προϋπόθεση που βάλαμε και στις εκλογές του Μαΐου και στις εκλογές του Ιουνίου ήταν ότι επειδή το γήπεδο είναι στημένο και αυτοί που βγάζουν τα αποτελέσματα θα βγάλουν όποιο εκλογικό αποτέλεσμα θέλουν αυτοί, είπαμε ότι θέλουμε τουλάχιστον 25.000 εκπαιδευμένους εκλογικούς αντιπροσώπους, ώστε ο καθένας αφενός να πάρει το πρακτικό της Επιτροπής από κάθε εκλογικό τμήμα και να το φέρει, και αφετέρου να έχουμε και τον έλεγχο στο συνολικό αποτέλεσμα, γιατί μπαίνοντας στο Υπουργείο Εσωτερικών, το εκλογικό αποτέλεσμα από την κάλπη σας θα το δείτε καταχωρημένο. Αλλά ο αλγόριθμος που βγάζει τα τελικά εκλογικά αποτελέσματα είναι γρίφος και βγάζει ό,τι θέλεις. Είδαμε λοιπόν 2 πράγματα για να έχουμε συναίσθηση της πραγματικότητας και να ξέρουμε πού πάμε. Ο μπαμπάς Μητσοτάκης, μιλάω καθαρά πολιτικά, είχε το μαυρίκι. 20 εκατομμύρια πήρε επιταγή από επιχειρηματία για να παρακολουθεί τα τηλεφωνήματα του Παπανδρέου. Ο ιός προχώρησε περισσότερο. Τι έκανε? Πήρε όλη την Κύπρο. Έστησε και το Predator. Όσοι δεν ξέρετε ότι τα κόμματα στην Ελλάδα είναι αρχηγικά, θα σας θυμίσω την περίπτωση του Τσοβόλα. Όταν ο Τσοβόλας αποσύρθηκε από το δίκη, επέστρεψε 2 εκατομμύρια στο Υπουργείο Οικονομικών. Το ταμείο του κόμματος, γιατί είχε προσωπική ευθύνη. Αν δεν υπογράψει ο αρχηγός του κόμματος, δεν μπορεί να γίνει καμία επανακαταμέτρηση κανενός εκλογικού αποτελέσματος. Δηλαδή κανένας έλεγχος. Πείτε μου τώρα εσείς γιατί γίνονται οι εκλογές και γιατί δαπανώνται όσα δαπανώνται, με την αδράνεια και την αδιαφορία μας και την έλλειψη συνεννόησης μεταξύ μας. Αυτό είναι το ζητούμενο. Εμείς είμαστε εδώ και δεν μιλάμε εγωιστικά. Είναι ένας μπούσουλας για την ανατροπή που αν δεν τον κάνουμε εμείς, ας το κάνουν τα παιδιά μας, ας το κάνουν τα εγγόνια μας. Ο δρόμος είναι μακρύς. Πρώτα θα οργώσεις, μετά θα σπείρεις
μετά θα ξεβοτανίσεις και μετά θα αθερίσεις. Και όποιος βιάζεται σκοντάφνει. Ευχαριστώ. Μιας και αναφέρθηκε το θέμα με τα αποτελέσματα των εκλογών, να πω σε όσους δεν το ξέρουν τότε ότι κάποιοι ψάξανε και χακάρανε λίγο τι γίνεται και διαπιστώσανε ότι τα αποτελέσματα, ξέρετε, είχαν μοιράσει και κάτι τάμπλετ, αλλά και τα αποτελέσματα των εφορευτικών δεν πήγαιναν κατευθείαν στο Υπουργείο Εσωτερικών. Συγκεντρωνόντουσαν και στέλνονταν σε ένα σερβερ στην Ουκρανία. Από εκεί πηγαίνανε σε έναν άλλο σερβερ στις Ηνωμένες Πολιτείες και από εκεί ερχόντουσαν στο Υπουργείο Εσωτερικών. Καταλάβατε. Πρέπει να έχεις την έγκριση πολλών πριν βγάλεις τα αποτελέσματα που βγάζεις. Εάν δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις... Να ρωτήσω. Κύριος, δεν σε βλέπω καλά. Σήκω. Κύριος, κυρία, συγγνώμη. Ναι. Χαίρετε. Γεια σας. Πολύ προσεκτικά. Σήμερα μιλούσατε. Δεν ακούγεται. Σας άκουσα πολύ προσεκτικά. Σήμερα μιλούσατε. Και θέλω να σας πω ότι θεωρώ πως είναι λάθος που δίνεται στο θέμα ένα τόσο φιουζουριστικό υπόβαθρο. Ένα τόσο... Φιουζουριστικό υπόβαθρο. Ναι. Ότι ο μετάνθρωπος θα μοιάζει έτσι, θα είναι αυτό, θα είναι το άλλο, γιατί εγώ θεωρώ πως τα χαρακτηριστικά που έχετε αποδώσει σε έναν τέτοιο μελλοντικό άνθρωπο, θεωρώ πως είναι πραγματικότητα, τουλάχιστον σε άτομα στην ηλικία μου. Κανείς δεν έχετε τη μοναδικότητα του άλλου, κανείς δεν έχει διαφορετικές συνήθειες, όλοι χαίρονται και λυπούνται με τα ίδια πράγματα. Δεν απέχει πολύ από αυτό που περιγράψατε. Δεν απέχει καθόλου. Καθόλου. Όλοι ψωρίζουν τα ίδια πράγματα, όλοι έχουν τον ίδιο σκοπό. Ο σκοπός τους δεν είναι να ζήσουν καλά. Ο σκοπός τους είναι να πάρουν όσα περισσότερα θύματα γίνεται και έχοντας ως αποτέλεσμα να μην τους μοιάζει η ποιότητα ζωής, αλλά να γίνουν, ας πούμε, κατά μία έννοια πιάτσα. Οπότε εγώ θεωρώ πως και είναι λάθος που το προβάλλεται σαν το μελλοντικό και το ακόμα μεγαλύτερο λάθος είναι που εσείς που έχετε το βήμα αυτή τη στιγμή δεν έχετε βρει τον τρόπο να το επικοινωνήσετε σε μικρότερους ανθρώπους ηλικιακά. Γιατί καλώς ή κακώς εδώ μέσα υπάρχει συγκεκριμένη ηλικία. Ναι. Δεν το αποδώσαμε εμείς αυτά τα χαρακτηριστικά. Εμείς απλώς είπαμε τι χαρακτηριστικά θέλουν να προσδώσουν αυτοί που προωθούν τον μετανθρωπισμό όπως οι ίδιοι τα περιγράφουν. Πώς τον βλέπουν αυτοί στα βιβλία τους. Έτσι τον λένε. Δεν τα αποδώσαμε εμείς. Και φυσικά δεν είναι αυτό το light πράγμα το οποίο περιέγραψες εσύ σήμερα, ότι όλοι θέλουμε, ας πούμε, παρόμοια ρούχα και τέτοια πράγματα. Δεν είναι αυτό. Είναι κάτι πολύ πιο απρόσωπο και πιο ρομποτικό. Σκέψου το σαν μέσα από ταινία. Δηλαδή δεν είναι αυτό που... Και οι παππούδες μας, λίγο πολύ τα ίδια ρούχα φοράγανε. Δεν είναι αυτό μετανθρωπισμός. Έτσι. Λίγο πολύ ίδια μουσική ακούγανε, άλλοι ακούγανε ρεμπέτικα, άλλοι ακούγανε νέο κύμα, άλλοι ακούγανε Θεοδωράκη, άλλοι ακούγανε Χατζηδάκη, άλλοι τα ακούγανε όλα. Δεν είναι αυτό. Αυτά είναι πολύ light, πολύ απλή μορφή. Δεν είναι αυτό ο μετανθρωπισμός. Ο μετανθρωπισμός μιλάει για ισοπαίδωση της προσωπικότητας. Φαντάσου το σαν την Γερμανία του Χίτλερ στο πολύ χειρότερο. Άμα πειράζουμε το σημείο του... Ναι. Κάτω το χέρι. Ναι. Επειδή με... Ωραίο. Λοιπόν, φαντάσου το σαν την ναζιστική Γερμανία του 1933 στο πολύ χειρότερό του. Ισοπαίδωση όλων των διαφορών χάριν ενός νοητού υπερανθρώπου, που αυτοί δεν τον λένε υπεράνθρωπο, τον λένε μετάνθρωπο σήμερα. Αυτό είναι. Όχι αυτό που βιώνουμε σήμερα, το οποίο ουσιαστικά δείχνει μια αποπροσανατολισμό λίγο της νεολαίας και υιοθέτηση προτύπων όχι τόσο σχετιζόμενων με την παράδοσή μας και με την εθνική μας παράδοση, αλλά ξένα πρότυπα. Ακόμα θέλουμε να ακούμε μόνο ξένη μουσική. Είναι μερικοί νέοι που μόνο την ελληνική την έχουν απαξιώσει εντελώς, ξέρω εγώ. Η συμπεριφορά τους θεωρούν ότι πρέπει να μιμούνται λίγο τους ράπερ του Χάρλεμ.
πιστεύουν ότι η μουσική είναι το να συλλαβίζεις κάτι κάτω από μουσική υπόκρουση και ότι αυτό είναι τραγούδι, ενώ δεν μπορεί καν να τραγουδηθεί αυτό. Γι' αυτό και συλλαβίζεται. Έχουν υιοθετήσει δηλαδή τέτοια ξένα πρότυπα και ουσιαστικά βιώνουν την καθημερινή κοινωνική πραγματικότητα εντελώς απολιτικοποίητα. Δεν μπορούν να συνδέσουν την καθημερινότητά τους με το πολιτικό γίγνεσθε. Εσύ δεν έχεις βιώσει την πολύ έντονη πολιτικοποίηση που ακολούθησε τα μεταπολιτευτικά χρόνια, τη δεκαετία του 80 κλπ. Δεν πρέπει να υπήρχε, εσύ αν υπήρχες θα ήσουν μωράκι. Είχαμε μια υπερβολική πολιτικοποίηση τη δεκαετία του 80, στα αμφιθέατρα, τα φοιτητικά, σε συνελεύσεις το ένα το άλλο. Σε όλα προσπαθούσε ο κόσμος να δώσει μια πολιτική χρειά. Στο παραμικρό. Σε υπερβολικά βαθμό. Αν το βλέπεις αυτό, μπορεί να το δεις σήμερα σε τίποτα επιθεωρήσεις της εποχής που το σατυρίζουν. Σήμερα φτάσαμε στο άλλο άκρο. Έχουμε μια εντελώς απολιτικοποίητη νεολαία που δεν μπορεί να συνδέσει το καθημερινό γίγνεσθε με τις πολιτικές της επιλογές και την πολιτική εξουσία και το πώς αυτή λειτουργεί. Εδώ πάρα πολλοί άνθρωποι κάνουν κάποιες προσπάθειες, αλλά δυστυχώς πάλι φτάνουμε στη μαγική λεξούλα μαζικότητα. Είναι περιορισμένα όλα σε πολύ μικρό κύκλο και δεν υπάρχει εύκολα ο τρόπος να γίνει κτήμα περισσότερων ανθρώπων. Εντάξει, ναι, και σε ένα. Στο ότι είναι λάθος, δεν ξέρω, εδώ θα έχω μία μικρή ένσταση, μπορεί να είναι λιπές, μπορεί να είναι ανεπαρκές, αλλά όλη η γνώση χρειάζεται. Εγώ θα πω το εξής. Κράτα αυτό που είπε ο κύριος Αρβανίτης, ότι μέσα στο μετάνθρωπο υπάρχει η βιολογική παρέμβαση, γιατί ακόμα δεν μπορούμε να πούμε ότι την έχουμε. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα που δεν μπορείς να τα φανταστείς ακόμα. Το τρίτο είναι, για να το πω έτσι και πιο ομά, όταν μιλούν για υβριδοποίηση, μπορεί να μην παρεμβάλλεται πάντα μια τεχνολογία, μπορεί να παρεμβάλλεται λίγο. Δηλαδή, μπορεί να σου πούν, πήγαινε να διασταυρωθείς με ένα ζώο. Για να το πω ομά, αυτό σημαίνει υβρίδιο ανθρώπου ζώου. Μπορεί να γίνει στο εργαστήριο, μπορεί και όχι. Γιατί προσέξτε, τι βλέπουμε καμιά φορά στις ειδήσεις. Ο τάδε στην Αμερική παντρεύτηκε το σκύλο του. Ναι. Εντάξει. Η άλλη παντρεύτηκε το ολόγραμμα που έφτιαξε στον υπολογιστή και τον έκανε σύντροφό της, του έδωσε και τα χαρακτηριστικά που της αρέσουν και πάμε παρακάτω. Αν αυτό το επεκτείνουμε κι άλλο, τα πράγματα γίνονται πάρα πολύ άγρια. Εγώ χαίρομαι που υπάρχουν έστω και λίγοι νέοι όπως εσύ και σε ενθαρρύνω να φέρεις την άλλη φορά κι άλλους και να φτιάξεις ένα πυρήνα νέων που, εφόσον καταλαβαίνεις και καλύτερα τι συμβαίνει εδώ, θα μπορέσεις και εσύ να το επικοινωνήσεις ίσως καλύτερα στους συνομιλίκους σου και να μας βοηθήσεις πώς μπορούμε να το κάνουμε κι εμείς αυτό. Ευχαριστώ. Ναι. Κάτι που ίσως έχει πέσει στην αντίληψή σου, ίσως όχι. Αναζήτησε το στο ίντερνετ, ψάξε να βρει τον Bill Gates, ο οποίος κρατάει στα χέρια του Homo Deus. Δηλαδή μετά το Homo sapiens, κατά τη γνώμη τους, επειδή έχουν καταστρατηγήσει και εκπαθήσει, πώς να το πω, την τεχνολογία, αισθάνονται θεοί. Ξέρετε τι θα πει αυτό? Homo Deus, ο αρχήμας Θεός. Αλλά οι θεοί ή ο Θεός είναι ή ένας ή λίγοι. Όλοι οι άλλοι είμαστε περιττοί. Homo Deus. Μπορώ να ρωτήσω και εγώ. Είναι 9. Ναι. Ένα λεπτάκι. Ωραία. Λοιπόν, τότε να απαντήσω, αφού είναι 9 παρά 3, λέει το δικό μου, μάλλον πάω πίσω. Πάω σωστά, άρα απαντώ. Λοιπόν, πολύ σύντομο όμως, γιατί όπως είπε η κυρία 9 η ώρα πρέπει να το κλείσουμε, θα μπορούσαμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, να πω το εξής, ότι εγώ εν μέρη συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Λοιπόν, θεωρώ ότι η ψυχοδιανοητική... Και όχι ότι διαφωνώ με τους προλαλήσαντες και συνομιλητές, αλλά συμφωνώ όμως τον τρόπο που το σκέφτεσαι. Για να μπορέσουν αυτά τα πράγματα να περάσουν στην κοινωνία, πρέπει προηγουμένως να γίνει μια ψυχοδιανοητική, συνειδησιακή αλλαγή των νοοτροπιών. Μια μεταστροφή των νοοτροπιών, άρα των τρόπων ζωής, του lifestyle, της συμπεριφοράς.
Αυτό είναι που θα επιτρέψει στα άτομα να υιοθετήσουν μετά και πιο συγκεκριμένες επιλογές βιολογικές και άλλες. Άρα από εκεί αρχίζει η δουλειά, ας το πούμε έτσι, σε συνειδησιακό, ψυχολογικό επίπεδο και επίπεδο lifestyle. Και νομίζω ότι όντως έχεις απόλυτο δίκιο. Σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό συντελείται. Συντελείται βεβαίως σε μικρότερες ηλικίες. Προφανώς οι μεγάλες θα πεθάνουν, θα σχάσουμε από αυτές και τις αντιστάσεις τους. Με τους μικρούς θα κάνουμε. Λοιπόν, τώρα πώς μπορούμε να απευθυνθούμε σε αυτούς τους ανθρώπους? Είναι πολύ μεγάλο ζήτημα, δεν προλαβαίνει ο χρόνος να πω μια γνώμη, γιατί δεν μπορώ να απαντήσω εννοείται σε αυτό. Θα έλεγα όμως ότι επειδή ο στόχος είναι η ούτε καν δουλοποίηση της κοινωνίας, άρα αυτοί οι άνθρωποι να ζουν σε συνθήκες ανθρώπινου πλεονάσματος, όπως τους ονομάζουν, αυτό και μόνο θα μπορούσε σε πολύ μεγάλο βαθμό να τους θορυβήσει, γιατί είναι μια απειλή που ήδη τη ζουν. Το ότι είναι ανθρώπινο πλεόνασμα ήδη το αισθάνονται οι άνθρωποι, νομίζω, νεότερης ηλικίας. Απλά γιατί δεν φαίνεται στη συμπεριφορά τους? Γιατί ακόμα βασίζονται για την επιβίωσή τους στις προηγούμενες γενιές. Όταν αυτό θα τελειώσει, θα νιώσουν στο πετσί τους ότι είναι ανθρώπινο πλεόνασμα και σήμερα στο δίνω το επίδομα, αύριο στο κόβω και πέθανε. Σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας απόψε εδώ.